Αγαπητοί συνέλληνες, αγαπητές συνελληνίδες, η παρουσία σας μας τιμά. Σας καλωσορίζω θερμά στη συνάντηση αυτή που αφορά το μέλλον του έθνους μας και ανώτερα ιδανικά και αξίες. Για όσους δεν με γνωρίζουν, ονομάζομαι Ειρήνη Κόντου και σαν Ελληνίδα που είμαι, με απασχολεί πολύ η ιδέα της ελευθερίας του έθνους μας και κατ' επέκταση όλων των κρατών της γης. Γι' αυτό το λόγο βρίσκομαι εδώ σήμερα. Γι' αυτό το λόγο βρίσκεστε κι εσείς εδώ σήμερα. Γιατί έχουμε το ίδιο όραμα. Σαν αρχή, θα ήθελα να σας θυμίσω κάποια από τα λόγια του μεγάλου Νίκου Καζαντζάκη, που είναι οδοδείκτης για μένα και ίσως και για σας. Κάθε άνθρωπος έχει γύρω του ένα κύκλο από πράγματα. Από δέντρα, ζώα, ανθρώπους, ιδέες. Και τον κύκλο τούτο έχει χρέος μόνον αυτός να σώσει. Αυτός και μόνον αυτός. Αν δεν το σώσει, και αυτός θα χαθεί. Αυτή τη χωροχρονική στιγμή είμαστε εδώ για να σώσουμε αυτό τον κύκλο και έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε κοντά μας ελληνικές ψυχές με ιδανικά ανώτερες αξίες και αγάπη για αυτό τον τόπο. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Αρτέμι Σόρα που έχει τα μέσα, τον κύριο Εμμανουήλ Λαμπράκη, πρόεδρο της ομάδας των ΕΝΤ, τον κύριο Αντώνη Βαλσαμάκη, εκπρόσωπο τύπου των ΕΝΤ και πολλά άλλα μέλη της ομάδας που έχουν ταχθεί να επαναφέρουν την ελευθερία και την αξιοπρέπεια του έθνους μας. Ευχή μας να εκπληρωθεί το ευγενικό μας όραμα. Παρακαλώ, το λόγο έχει ο εκπρόσωπος τύπου της ομάδας ΕΝ, κύριος Αντώνης Βαλσαμάκης. Αγαπητοί συνέλληνες, καλησπέρα σας. Καταρχήν, αισθάνομαι την υποχρέωση να σας ευχαριστήσω όλους σας για την ώρα, για το χρόνο που διαθέσατε να έρθετε απόψε εδώ. Πιστεύω ότι στο τέλος της βραδιάς θα διαπιστώσετε ότι ίσως αυτή η μία μισή ώρα που πιθανόν θα χαλαλήσετε στην απόψινή μας συνάντηση ήταν και ίσως θα είναι στο μέλλον η πιο σημαντική ώρα της ζωής σας. Ήρθαμε εδώ, ήρθαμε από κοντά να σας δούμε πρόσωπο με πρόσωπο και να σας μεταφέρουμε το καλύτερο αύριο που έρχεται για την πατρίδα μας. Το καλύτερο αύριο μπορούν να το φέρουν δύο παράγοντες. Ο ένας παράγον είναι τα οικονομικά εργαλεία. Αυτά τα οποία διέθεσε ο Αρτέμις Σόρας από την προσωπική του περιουσία και ανέρχονται σε 600 δισεκατομμύρια αμερικανικά δολάρια. Είναι ομόλογα του αμερικανικού δημοσίου. Το δεύτερο στοιχείο που μπορεί να μας ελευθερώσει από όλα αυτά τα δεινά, τα οποία έχουν καταστρατηγήσει την πατρίδα μας τα τελευταία 3,5 χρόνια τουλάχιστον, είναι οι ψυχές μας. Είναι οι ψυχές όλων σας, όλων μας. Δεν είναι κανένας μόνος του σε αυτόν τον αγώνα, στις περιπέτειες τις προσωπικές που τυχόν περνάει ο κάθε ένας από εμάς. Είμαστε όλοι μαζί. Πρέπει λοιπόν να αρχίσουμε να μιλάμε και να σκεφτόμαστε και να μιλάμε με το εμείς. Δεν είναι πλέον κανένας μόνος του. Είμαστε όλοι μαζί και το μόνο σίγουρο είναι ότι τελικώς θα κερδίσουμε, θα ελευθερώσουμε τη χώρα μας και θα τραβήξουμε πάλι την ανηφόρα της προόδου. Η Ελλάδα είναι καταδικασμένη, είτε αρέσει είτε δεν αρέσει σε μερικούς, να είναι η πρώτη χώρα έθνος. Το πρώτο έθνος από τα ελεύθερα σημερινά κράτη. Αυτό πρέπει να το διατηρήσουμε. Είμαστε υποχρεωμένοι να το διατηρήσουμε. Είμαστε υποχρεωμένοι στους προγόνους μας, αλλά περισσότερο απ' όλα είμαστε στα παιδιά μας.
Επιτρέψτε μου λοιπόν, για τους περισσότερους που πιθανόν να μην γνωρίζουν την υπόθεση των 600 δισεκατομμυρίων, να σας κάνω μία συνοπτική τοποθέτηση του όλου θέματος. 28 Σεπτεμβρίου του 2012 κατατέθησαν στον λογαριασμό της Ελληνικής Δημοκρατίας από τον Αρτέμι Σόρα και τον οργανισμό ΕΝΤ 600 δισεκατομμύρια δολάρια. Τα 600 αυτά δισεκατομμύρια δολάρια εκπροσωπούν την οικονομική απελευθέρωση της πατρίδος μας. Αφού λοιπόν κατετέθησαν με όλους τους τύπους του νόμου, γιατί έπρεπε πρωτίστως να γίνουν ορισμένες διαδικασίες νομικού κυρίως χαρακτήρα, οι οποίες κράτησαν επί 9 μήνες. Οι διαδικασίες αυτές γίνανε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, μεταξύ Νέας Υόρκης και Ουάσιγκτον. Στις 28 λοιπόν Σεπτεμβρίου κατετέθησαν αυτά τα χρήματα στο όνομα της Ελληνικής Δημοκρατίας. Έναν φάκελο εμπεριστατωμένο για την προσφορά στείλαμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Έναν δεύτερο φάκελο με όλη αυτή την προσφορά στείλαμε στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Ο τρίτος φάκελος πήγε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ενημερώσαμε λοιπόν τους τρεις μεγάλους θεσμούς που σήμερα αποτελούν κομμάτι της Τρόικας. Ενημερώσαμε στη συνέχεια τον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας, τον κύριο Παπούλια, τον κύριο Σαμαρά, τον πρωθυπουργεύοντα αυτής της χώρας, τον κύριο Στουρνάρα, τον εξοκοινοβουλευτικό που με την υπογραφή του καταδικάζει άλλοτε σε ανεργία, άλλοτε σε κλείσιμο σχολείων, καθώς επίσης σε όλους τους αρχηγούς κομμάτων και στη Βουλή των Ελλήνων. Αφού λοιπόν εστάλησαν αυτοί οι φάκελοι, οι εμπεριστατωμένοι, με ολόκληρη την πρόταση και τα 600 δισεκατομμύρια, 2 μέρες αργότερα, 30 Σεπτεμβρίου, κατεβήκαμε από τις Ηνωμένες Πολιτείες, τόσο ο πρόεδρος του οργανισμού, ο Μανώλης Λαμπράκης, όσο και εγώ, όσο ο κύριος Σόρας, καθώς επίσης και ο νομικός σύμβουλος που μας εκπροσωπεί, ο Γιώργος ο Παπαδάκης. Κατεβήκαμε λοιπόν και σε ένα ξενοδοχείο των Αθηνών, στο President Hotel συγκεκριμένα, κάναμε μία παρουσίαση σε περίπου 1.500 ανθρώπους, ίσως και παραπάνω, που μαζεύτηκαν εκείνο το βράδυ. Ενημερώσαμε λοιπόν όλους όσους είχαν ανοιχτά αυτιά. Από εκείνη την ημέρα ήξερε η πολιτεία και πάρα πολλοί πολίτες τι ακριβώς συμβαίνει. Την επόμενη ημέρα, μετά τις 30 Σεπτεμβρίου και μετά την παρουσίαση, η μέρα της εβδομάδος Δευτέρα, την επόμενη ημέρα, μας κάλεσαν στην Ευρωβουλή των Αθηνών, οδός Αμαλίας 8, ακριβώς απέναντι από το Κοινοβούλιο. Εκεί λοιπόν μας βράβευσαν σαν ευεργέτες. Πράγματι ο Σόρας είναι ευεργέτης. Πράγματι είναι ο μοναδικός στα ιστορικά χρονικά που διέθεσε ένα τόσο μεγάλο ποσό για την πατρίδα του. Αφού λοιπόν μας βράβευσαν 2 μέρες αργότερα, Τετάρτη, η μέρα της εβδομάδος, μας κάλεσαν εκ νέου στη Λέσχη Αθηνών, Πανεπιστημίου 11. Εκεί λοιπόν, αφού μας παρέθεσαν ένα επίσημο γεύμα, 1 ώρα περίπου αργότερα άρχισε η συζήτηση. Αρχίσαμε να μιλάμε δηλαδή για την ταμπακέρα. Μερικοί φίλοι, από ό,τι απεδείχθη, και του περιβάλλοντος του κυρίου Σαμαρά, μας ζήτησαν να βρεθούμε με τον κύριο Σαμαρά, να του παραδώσουμε τον κωδικό αριθμό που χρειάζεται για να ρευστοποιηθούν τα 600, και εκείνος λοιπόν, σαν ένας νέος εθνάρχης, ας το πούμε έτσι, θα έβγαινε την 28η Οκτωβρίου από τα τηλεοπτικά κανάλια και θα ενημέρωνε το λαό ότι έσωσε την Ελλάδα από τα μνημόνια. Η απάντηση του κυρίου Σόρα και του οργανισμού ΕΝΤ ήταν ότι πολύ ευχαρίστως, εάν ο κύριος Σαμαράς επιθυμεί κάτι τέτοιο, να μας κάνει ένα τηλεφώνημα, να συναντηθούμε. Άλλωστε εμείς δεν ζητάμε τίποτα. Εμείς απλά προσφέρουμε. Το μόνο που θα θέλαμε, και φυσικά αν θέλει ο Πρωθυπουργός να το αποδεχτεί, είναι 2 βασικά πράγματα που νομίζω ότι το θέλετε κι εσείς. Το θέλουν όλοι οι Έλληνες. Το ένα λοιπόν ήταν να γίνει ένας λογιστικός
και όχι απλώς, όπως έγραψε μία εφημερίδα σήμερα, λογιστικός έλεγχος του εξωτερικού χρέους. Τι σας οφείλω, κύριοι? Σας οφείλω 100, 200, 500, 300? Φέρτε μου τα αποδεικτικά σας στοιχεία, τα οποία εν προκειμένου θα ήταν ομόλογα του ελληνικού δημοσίου. Πάρτε τα χρήματά σας, να σας εκεράσουμε και 2 τσικουδιές και στην ευχή του Θεού. Το δεύτερο που ζητήσαμε ήταν, εάν και εφόσον ακούγεται παντού, το λέμε μεταξύ μας, ότι υπάρχουν πολιτικοί εκλεγμένοι, οι οποίοι με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο είναι εμπλεγμένοι στην υπόθεση διασπάθησης δημόσιου χρήματος. Αυτοί λοιπόν να περάσουν από μια κανονική δίκη και όχι τυπική δίκη, όπως πάλι έγραψε η σημερινή εφημερίδα, να περάσουν λοιπόν από μια ουσιαστική δίκη με επικεφαλής Έλληνες αεροπαγίτες, οι οποίοι θα κληρωθούν, δεν θα τοποθετηθούν, θα πάνε διακληρώσεως και όχι ο καθένας να τοποθετεί όποιον θέλει. Όποιος λοιπόν από τους πολιτικούς άνδρες είναι καθαρός, άμεμπτος, άσπυλος, να επιστρέψει στην ελληνική κοινωνία κανονικά. Όποιος όμως δεν είναι, ας πάει στον Κορυδαλό να κάνει παρέα στον κύριο Τσοχατζόπουλο. Μόλις λοιπόν ανακοινώσαμε αυτές τις 2 και μοναδικές προτάσεις μας, από την επόμενη κιόλας ημέρα άρχισε ο πόλεμος. Γνωρίζετε από πολέμους, ειδικά εμείς οι Κρήτες γνωρίζουμε καλύτερα από πολλούς άλλους, με τη διαφορά ότι αυτός ο πόλεμος δεν ήταν μπέτι με μπέτι. Δεν ήταν αντρίκιος πόλεμος. Ήταν πόλεμος λάσπης, σπήλωσης και πισόπλατες μαχαιριές. Αρχίσανε λοιπόν από την επόμενη κιόλας ημέρα, μόλις μάθαν τις προθέσεις μας, να είμαστε απατεώνες, να είμαστε κυνηγημένοι από το FBI, να είμαστε κυνηγημένοι από τη CIA. Λίγες μέρες αργότερα γίναμε πράκτορες του FBI. Λίγες μέρες πάλι αργότερα είχαμε γίνει όργανα της CIA. Σε ευχαριστώ πολύ, καλέ μου πατριώτη. Στη συνέχεια αρχίσανε να μας λασπολογούν σε προσωπικό επίπεδο. Ψάχνανε τι μεμπτό σημείο μπορεί να είχε ο κάθε ένας από εμάς. 12 είμαστε όλοι και όλοι. Μην φανταστείτε ότι είμαστε κανένα στρατός. Απλώς είμαστε 12 άνθρωποι με 12 καράβια κουζουλαμάρα. Τα βάλαμε με το σύστημά τους. Αυτό είμαστε, τίποτα περισσότερο. Μην φανταστείτε. Στη συνέχεια, λοιπόν, είχαμε γίνει πράκτορες. Στη συνέχεια θέλαμε να σκλαβώσουμε την Ελλάδα. Μέχρι που ακούσαμε και ένα ανέκδοτο ότι ο κύριος Σόρας και ο οργανισμός ΕΝΤ αποβλέπει, λέει, στα πετρέλαια της Ελλάδος. Ακούσαμε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Φυσικά δεν κάτσαμε με σταυρωμένα χέρια, γιατί μας ενδιαφέρει άμεσα, το ταχύτερο δυνατόν να ελευθερωθεί η πατρίδα μας. Στείλαμε εξώδικα στους 302 πολιτικούς άνδρες. 300 εκλεγμένοι της Βουλής, ένας ο εξοκοινοβουλευτικός, ο κύριος Τουρνάρας, και ένας φυσικά ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κύριος Παπούλιας. Την πρώτη ημέρα που στείλαμε τα εξώδικα, την ίδια μέρα, αυθημερών, 4 η ώρα το απόγευμα, μας απάντησε ο πρόεδρος της Βουλής, ο κύριος Μεϊμαράκης. Μας απάντησε λέγοντάς μας, εγγράφος εννοώ μας απάντησε, ότι παρέπεμψε το θέμα δεόντως, διότι δεν ήταν της αρμοδιότητός του. Φανταστείτε εσείς τι μπορεί να το έκανε το έγγραφο που του στείλαμε, το εξώδικο. Λίγες μέρες αργότερα, την επόμενη εβδομάδα, ημέρα Σάββατο, έστειλε ο κύριος Τουρνάρας απάντηση στο εξώδικο. Παρέπεμψα το θέμα στις αρμόδιες υπηρεσίες. Κεντρική Τράπεζα Ελλάδος, Προβόπουλος, Γενικό Λογιστήριο του κράτους και στο Διευθυντή που εποπτεύει το εξωτερικό χρέος της Ελλάδος. Έκτοτε, ενώ περιμέναμε το πενθήμερο που είχαμε γράψει στο εξώδικο, δεν είχαμε καμία άλλη απάντηση. Στο σημείο αυτό, επιτρέψτε μου όμως, γιατί πρέπει να γνωρίζουμε εκ των έσω και την ποιότητα μερικών πολιτικών ανδρών ή μερικών πολιτικών παρατάξεων, το εξώδικο δεν δέχτηκε να το παραλάβει η Χρυσή Αυγή. Αναγκαστήκαμε και το θυροκολλήσαμε.
Το εξώδικο δεν δέχτηκε να το παραλάβει ο κύριος Καμένος. Αναγκαστήκαμε και το θυροκολλήσαμε. Αυτά έτσι για την ιστορία, γιατί πρέπει να λέγονται οι αλήθειες. Εφόσον λοιπόν δεν είχαμε καμία απάντηση επί της ουσίας, καμία κουβέντα για την ταμπακέρα και καιόμενοι κυριολεκτικά για την κατάντια της πατρίδας μας, προχωρήσαμε ένα βήμα παραπέρα. Συντάξαμε μηνυτήρια αναφορά για εσχάτη προδοσία. Μία μηνυτήρια αναφορά η οποία ξενυχτήσανε αρκετοί δικηγόροι για να τη συντάξουν και σας πληροφορώ ότι ήταν μία μήνυση 960 σελίδων. Φυσικά ούτε και η αντίπαλη παράταξη, ξέρετε ποιους εννοώ αντίπαλη παράταξη, αυτούς τους εσφιοκάμπτες που τρελαίνονται στις υποδοχές και στις μετάνοιες όποτε έρχεται η Τρόικα. Αυτούς εννοώ. Και επιτρέψτε μου να τους χαρακτηρίσω εθνοπροδότες. Δεν το λέω εγώ. Το είπε το 426 ο Θουκυδίδης. Προδότης δεν είναι αυτός που καταδίδει τα μυστικά της πατρίδος του στον εχθρό. Προδότης είναι αυτός ο οποίος ενώ έχει θέση εξουσίας, ενώ άρχη, δεν κάνει απολύτως τίποτα για το λαό του. Άραγε λοιπόν μιλάμε κατά κυριολεξία για προδότες, από όποια πλευρά και αν θέλετε να το δούμε. Δεν κάθισαν λοιπόν, όπως σας έλεγα, και αυτοί με σταυρωμένα χέρια, βάλαν διάφορα παπαγαλάκια, διάφορους εγκάθετους, άρχισαν να μας πολεμούν από κρατικοδίαιτους μεγαλοσταθμούς τηλεοπτικούς, έβγαιναν διάφοροι έμιστοι μισθοφόροι, με τον τίτλο του δημοσιογράφου, και συνέχιζαν το γαϊτανάκι της λασπολογίας. Μερικοί μάλιστα αποκαλούσαν με μία ιδιότροπη λέξη την όλη αυτή προσπάθεια, την αποκαλούσαν μούφα. Εάν υπάρχουν υδραυλικοί εδώ μέσα, ξέρουν ότι η μούφα είναι αυτή που δημιουργεί τη συστολή ή τη διαστολή σε έναν σωλήνα. Ήμασταν λοιπόν μούφα. Στη συνέχεια μας υπέβαλαν μήνυση για διασπορά ψευδών ειδήσεων. Εάν εμείς είχαμε κάνει διασπορά ψευδών ειδήσεων, φυσικά θα μας είχε συλλάβει το FBI. Τουλάχιστον εγώ, ο Λαμπράκης και ο Σόρας δεν θα μπορούσαμε να ταξιδεύουμε κάνοντας σε 9 μήνες 11 υπερατλαντικά ταξίδια. Αυτονόητο, έτσι δεν είναι? Εάν όχι η Ελλάδα, η Αμερική διαθέτει τέλειες υπηρεσίες. Κατασκοπίας, αντικατασκοπίας, παρακολουθήσεως, FBI, CIA και ούτω καθεξής. Εάν πράγματι ήταν ψευδή όλη αυτή η ιστορία, δεν θα ήμουν απέναντί σας να σας κοιτώ στα μάτια για να σας μιλάω. Πιθανότατα να ήμουν στο Κουαντάναμο, μαζί με τον κύριο Σόρα και με τον Λαμπράκη, τον πρόεδρο. Αφού λοιπόν έκαναν μήνυση για διασπορά ψευδών ειδήσεων, στο σημείο αυτό πρέπει να σας πω και ποιος την υπέγραψε τη μήνυση. Έχει σημασία. Τη μήνυση μας την επέβαλε ο κύριος Γεωργιάδης. Όχι, μην ανησυχείτε, ανταμείφθηκε λίγο αργότερα, λίγες εβδομάδες αργότερα έγινε υπουργός. Όχι, πληρώθηκε ο κύριος για όνομα του Θεού και καλά έκανε. Πίστευε, μας έλεγε ότι θα πολεμήσει για την αλήθεια. Και για να είμαι ειλικρινής, εγώ προσωπικά τον πίστευα. Λέω, θα πολεμήσει. Ήρθε η μέρα της δίκης, 28 Ιουνίου του 2013. Πήγαμε λοιπόν στο δικαστήριο, κατεβήκαμε από τις Ηνωμένες Πολιτείες, κατέβηκαν μαζί μας και οι τραπεζίτες, εκεί που είναι κατατεθειμένα τα 600 δισεκατομμύρια της Ελλάδος. Είναι στην τράπεζα του Τορόντο, στον Καναδά. Κατεβήκανε κυριολεκτικά και αν κάποιοι από εσάς ήταν στη δίκη, θα το είδαν με τα δικά τους μάτια, δεν χρειάζεται να το μεταφέρω εγώ. Κατεβήκαμε με μία βαλίτσα σειρώμενη με αποδεικτικά στοιχεία. Πήγαμε στο δικαστήριο, που υποτίθεται ότι το δικαστήριο θα ήταν το πεδίο της μάχης. Τουλάχιστον έτσι μας είχε προειδεάσει ο κύριος Γεωργιάδης, ότι θα πολεμήσει για την αλήθεια. Σας πληροφορώ ότι στο πεδίο της μάχης ήταν μόνο άντρες. Ήμασταν μόνο εμείς. Με συγχωρείτε. Ήμασταν μόνο εμείς. Ο κύριος Γεωργιάδης δυστυχώς ήταν πολύ απασχολημένος, δεν έκανε την τιμή ούτε καν να παρουσιαστεί. Η απόφαση του δικαστηρίου, από ό,τι φαντάζεστε, ήταν αθωωτική. Ούτε καν το δικηγόρο του δεν είχε στείλει, σας πληροφορώ. Αυτή ήταν η μάχη που θα έδινε. Αθωωθήκαμε πανηγυρικά.
Ήτανε φυσικό βέβαια, αφού σας λέω πήγαμε με μία βαλίτσα αποδεικτικά στοιχεία. Από καταθετήρια, από CDRs, από ομόλογα, από ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Αθωωνόμαστε, αλλά δεν σταματάει εκεί η δίκη. Ο εισαγγελέας της έδρας και προς τιμήν του έκανε χρήση του δικαιώματος που του δίνει ο νόμος. Πήγε δηλαδή ένα βήμα παραπέρα την υπόθεση. Μένοντας έκπληκτος από τα αποδεικτικά στοιχεία και πιθανόν από το μέγεθος, από τον όγκο των χρημάτων, παρέπεμψε τον κύριο Προβόπουλο και τον κύριο Στουρνάρα σε απολογία γιατί δεν έπραξε τα δέοντα από το Σεπτέμβριο του 12 μέχρι τις 28 Ιουνίου του 13, ούτως ώστε να εκταμιευτεί το ποσό αυτό που θα σώσει την πατρίδα μας. Προς τιμήν του. Δεν ξέρω αν ακόμη είναι σε κάποια έδρα δικαστηρίου. Μπορεί να είναι στο Σουβλί. Μπορεί να είναι στην Κάρπαθο. Δεν ξέρω. Πάντως προς τιμήν του. Έβγε σε αυτούς τους δικαστικούς. Μπορεί να είναι ελάχιστοι, αλλά υπάρχουν ακόμη. Αφού αθωωθήκαμε λοιπόν, αυτό δεν πέρασε ούτε καν στα ψηλά. Σε κανένα τηλεοπτικό σταθμό και σε κανένα ραδιόφωνο. Αυτό δεν συνέφερε, βλέπετε, ούτε τους προσκυνημένους, ούτε τους προδότες. Η απελευθέρωση της χώρας μας όμως σας πληροφορώ ότι θα γίνει. Ανάμεσά μας βλέπω ανθρώπους με ψυχή. Βλέπω πραγματικούς Έλληνες. Ξέρω τι τραβάμε όλοι μας, γιατί ανεξαρτήτου αν κάποιος ζει εδώ ή ζει στην Αθήνα ή ζει στο εξωτερικό, εάν στο DNA του κουβαλάει την Ελλάδα, δεν μπορεί παρά να κλαίει καθημερινά. Και εδώ που τα λέμε, γιατί να πρωτοκλάψει κανείς στη σημερινή πατρίδα μας. Για τις 5.000 αυτόχειρες, για το 30% της ανεργίας, για τις 150.000 νέους που μεταναστεύουν για ένα κομμάτι ψωμί στους εχθρούς μας, γιατί να πρωτοκλάψεις. Εν τη αυτή περιπτώσει, εμείς συνεχίζουμε. Είμαστε όρθιοι. Το ηθικό μας είναι ακμεότατο και θέλω, πάλι κοιτώντας σας στα μάτια, σας κοιτάω στα μάτια, αλλά προσπαθώ να μιλήσω με την ψυχή σας. Δεν θα υποχωρήσουμε. Εμείς φτιαχτήκαμε με ένα σασμάν που έχει ταχύτητες μόνο για μπροστά. Όπισθεν το δικό μας σασμάν δεν έχει. Αυτό το οποίο ξεκινήσαμε να κάνουμε εμείς δεν είναι μία απλή εργασία. Είναι αποστολή. Οι αποστολές ήδη εκπεραιώνονται ή αυτοί που τις έχουν αναλάβει μεταναστεύουν σε άλλο κόσμο. Όσο είμαστε ζωντανοί δεν θα υποχωρήσουμε. Υπάρχουν όλα τα εχέγγυα να απελευθερωθεί η πατρίδα μας. Δεν το θέλουν οι διεθνείς τοκογλύφοι, δεν το θέλει ο Rothschild, δεν το θέλει ο Rockefeller, δεν το θέλει ο Ρωμάνοφ, δεν το θέλει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Πιθανότατα δεν το θέλει η κυρία Μέρκελ. Γιατί και αυτή συμφέροντα εξυπηρετεί. Μην φανταστείτε ότι είναι κάποιο ανεξάρτητο κράτος η Γερμανία. Τα χρέη της Γερμανίας είναι 20πλάσια από της Ελλάδος, σας πληροφορώ. Απλώς αυτά δεν ακούγονται. Τα δικά μας είναι καρύδια και βροντάνε, τα δικά τους είναι σίκα και δεν ακούγονται. Εν τη αυτή περιπτώσει, επειδή είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν ακόμη ασκλάβωτες ελληνικές ψυχές και πάνω απ' όλα στον τόπο μας, στη γενέτειρά μας, στην Κρήτη, πιστεύω ακράδαντα ότι υπάρχουν άντρες λεβέντες. Άντρες οι οποίοι σήμερα είναι δήμαρχοι, είναι τοπικοί άρχοντες τοπικών κοινωνιών. Με τη βοήθεια αυτονών έστω, όσοι είναι αυτοί, 5, 10, 30, 100, 10, με τη βοήθειά τους θα απελευθερώσουμε την πατρίδα μας. Είτε τους αρέσει, είτε δεν τους αρέσει. Σήμερα ήρθαμε μόνο και μόνο για να σας δούμε στα μάτια και για να σας πούμε ότι πρέπει να καταργηθεί από σήμερα το εγώ. Το εγώ είναι δολοφονικό. Το εμείς είναι προοδευτικό. Είμαστε όλοι μαζί από εδώ και πέρα. Είμαστε αυτό που είμαστε. Είμαστε μία οικογένεια, ένα έθνος, μία πατρίδα. Έχουμε ιερά υποχρέωση. Και σας ξαναλέω, η πατρίδα θα ελευθερωθεί. Και πολύ πιθανόν να είναι θέμα ολίγων εβδομάδων. Αυτό που δεν ξέρω είναι πώς θα φύγουν οι προδότες.
Ειλικρινά δεν το ξέρω. Εάν το ήξερα θα σας το έλεγα. Σημασία έχει ότι πρέπει να είμαστε ψύχρεμοι. Μην πέφτουμε σε κατάθλιψη. Μην φανταστείτε ότι χρωστάει η Ελλάδα. Η Ελλάδα χρωστάει ελάχιστα συγκριτικά με το τι χρωστάνε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Μην πέφτει το ηθικό σας. Αυτό θέλουν οι ανάποδοι. Το ανάποδο DNA, οι εχθροί της πατρίδος μας, θέλουν να είμαστε τρομοκρατημένοι. Ο φόβος είναι κακός σύμβουλος. Σας είπα ότι σταματάει το εγώ, αρχίζει το εμείς. Ο πατριώτης μας, ο Νίκος ο Καζαντζάκης, έλεγε «Δυο μπορούν να φτιάξουν τον κόσμο, γιατί από δυο είναι φτιαγμένος». Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας παρουσιάσω τον πρόεδρο, τον γιατρό, τον καθηγητή, τον ερευνητή, τον άνθρωπο ή όλα αυτά μαζί, αλλά πάνω απ' όλα Έλληνα, τον Μανώλη Λαμπράκη. Είμαστε στο Ηράκλειο, οπότε πρέπει να σας προσφωνήσω διαφορετικά. Αγαπητοί μηνύες και λοιποί συνέλληνες. Καλή λευτεριά. Γέγονεν. Οι προέλληνες ήσαν 4 φύλλα. Οι μηνύες, οι Δραβίδες, οι Γανιμάδες και οι Άριοι. Αυτοί ήσαν οι προέλληνες, οι πελασγοί. Οι μηνύες ήσαν ίσως οι πρώτοι οι οποίοι δώσαν το στίγμα του ελληνισμού. Σε κανένα άλλο πολιτισμό γυναίκα δεν εμφανίστηκε γυμνόστιθη διαχρονικά την εποχή εκείνη. Μόνο στην Κνωσσό. Αυτό ήταν το σήμα του ελληνισμού. Οι θεότητες του ελληνισμού ήσαν πάντα άρενες και θήλιες θεότητες. Ενώ οι αποστατικοί θεοί είναι πάντα άρενες. Αυτές είναι οι δύο δυνάμεις που τσακώνονται για το ποιος θα έχει τον πλανήτη. Οι θεοί των Ελλήνων και οι θεοί των αποστατών. Το άτομό σας είναι ένα μοντέλο του ηλιακού συστήματος. Έχει ένα κεντρικό πυρήνα και γύρω του περιφέρονται ηλεκτρόνια σε διαφορετικές τροχιές, όπως ακριβώς περιφέρονται οι πλανήτες γύρω από τον ήλιο. Το ίδιο συμβαίνει και στα υπόλοιπα ηλιακά συστήματα, το ίδιο συμβαίνει και στους γαλαξίες, στα σύμπαντα. Άρα, στο σύμπαν δεν υπάρχει ευθεία γραμμή. Τα πάντα είναι κύκλος. Και τα πάντα, όλη η κίνηση στο σύμπαν έχει να κάνει με κυκλική γραμμή. Δεν έχει καμία ευθεία γραμμή το σύμπαν. Ο Σταυρός, τον οποίον ο χριστιανισμός πήρε σαν σύμβολό του, δεν ήταν επινόησης του χριστιανισμού βεβαίως. Ο ισοσκελής Σταυρός είναι γνωστός ακόμα από τον Ερμή τον Τριμέγιστο, ο οποίος ήταν και ο πρώτος ο οποίος περιέγραψε τον μονοθεϊσμό σε τριαδική οντότητα. Δεν θα πάμε σε φιλοσοφική συζήτηση, αλλά επειδή, όπως σας είπα και φαντάζομαι και εσείς, σας μιλάω με τρόπο που να έχετε τις προσωπικές εμπειρίες για να κατασταλάζει αμέσως μέσα στο μυαλό σας. Επειδή λοιπόν δεν υπάρχει στο σύμπαν ευθεία γραμμή, αλλά όλες είναι κυκλικές κινήσεις, θα ήθελα να δείτε για μια στιγμή, γι' αυτό πήρα εδώ, δεν θέλω να κάνω το δάσκαλο. Καταρχήν δεν χρησιμοποιώ διαφάνειες ή slides, γιατί αυτό στο συντονισμό που έχουμε κάνει μεγάλη ζημιά. Πρέπει να συντονιστούν οι δονήσεις μας, οι πνευματικές, πρέπει να συντονιστούν για να καταλήξουμε όλοι στο ίδιο συμπέρασμα. Τι γίνεται λοιπόν? Εδώ έχουμε
Δεν πειράζει που δεν θα είμαι. Έχω μεγάλη φωνή και μπορώ να φωνάζω. Δεν υπάρχει πρόβλημα, έτσι. Λοιπόν, ο ισοσκελής σταυρός τι σημαίνει? Οι θήλιες και οι άρενες δυνάμεις. Το πάνθεο το ελληνικό ήταν 6 θεές και 6 θεοί. Έτσι τους είπαμε εμείς. Αυτοί δεν είπαν τους εαυτούς τους θεούς. Εμείς όμως τους είπαμε 6 θεές και 6 θεούς. Όταν λοιπόν συντίκτω, σύντοκος, συντίκτω, τι σημαίνει? Ότι ενώνομαι, συνέρχομαι και δημιουργώ. Επομένως, η θήλια και η άρενη γραμμή τελικά γίνεται μία με συστροφή 45 μοιρών. Αυτό εδώ όμως, είπαμε ότι η ευθεία γραμμή στο σύμπαν δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο κυκλική γραμμή. Άρα, τελικά, το πνευματικό ή θα λέγαμε το μεταφυσικό κομμάτι των Ελλήνων θεών, ας τους ονομάσουμε θεούς παρόλο που δεν ήσαν θεοί, κοίτο ο άντρας και η γυναίκα, οι οποίοι καταλήγουν σε έναν κύκλο από το οποίο ο μισό ανήκει στον άντρα και το μισό στη γυναίκα. Για να γίνει η συνένωση τώρα, τι κάνουμε? Τραβάμε αυτό το κύκλο προς αυτή τη μεριά, το μισό, τραβάμε το άλλο προς την άλλη μεριά και τι γίνεται? Αυτό. Για να ενωθεί λοιπόν ο άρεν και το θήλι, η γενεσιουργός δύναμη του άρενος και του θήλεως, πρέπει να περάσει αυτό το ήμιση πάνω από το άλλο ήμιση. Αυτό καταλήγει δηλαδή ο σταυρός σε αυτό το σήμα. Αυτό είναι το σήμα που βλέπετε εδώ. Αυτό είναι το ε, το L. Είστε Έλληνες, είστε Ελλάνοι και το πρώτο πράγμα, η πρώτη θα έλεγα αρχή συμπαντική είναι η ελευθερία. Και οι δύο λέξεις αρχίζουν από το L. Το πρώτο γράμμα του Έλληνα είναι ε και το πρώτο γράμμα της ελευθερίας, της ελεύθερης βούλησης είναι ε. Άρα λοιπόν έχουμε δύο μεγάλες πνευματικές δυνάμεις, τον άνθρωπο και την ελευθερία, που αρχίζουν από το ίδιο γράμμα, έχουν το ίδιο πρόθεμα, που αλλά το «ηλ», το «ελ» και το «αλ» πάντα σημαίνει αυτόν που κατέβηκε από ψηλά. Γιατί ονομάζεται ο Έλληνας Έλληνας? Γιατί ονομάζεται η Ελλάς Ελλάς? Το «λας» σημαίνει βράχος, λίθος. Λατομείο λέμε, δεν λέμε λατομείο. Αυτός που κόβει την πέτρα τι είναι? Λατόμος. Λας είναι λοιπόν η πέτρα. Ελ, αυτός που κατέβηκε από ψηλά, είναι ο θρόνος λοιπόν αυτού που κατέβηκε από ψηλά. Αυτό είναι η Ελλάς. Είναι το φως. Το γράμμα ε λοιπόν έχει μεγάλη σημασία. Για να δούμε λιγάκι, να αναλύσουμε τι είναι το γράμμα ε. Φιλοσοφία θα μιλήσουμε μόνο για 20 λεπτά και μετά θα πάμε στα χρήματα, τα οποία καταλαβαίνουμε όλοι. Λοιπόν, μίλα στο μικρόφωνο. Στο μικρόφωνο, Δεν ακούμε εδώ έξω. Βεβαίως. Εδώ τώρα έχουμε, να σβήσουμε εδώ και να βάλουμε το γράμμα ε. Έχουμε το ένα ε από εδώ και το άλλο ε από εκεί. Ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι γιατί στην αίθουσα του θρόνου στην Κνωσσό, αν δείτε πίσω από την Κνωσσό, υπάρχουν τα αντίστροφα ε. Γι' αυτό σας το λέω σήμερα, ενώ ποτέ άλλοτε δεν είπα σε καμιά άλλη παρουσίαση, το στο Ηράκλειο γιατί είστε δίπλα στην Κνωσσό. Στην αίθουσα λοιπόν του θρόνου
υπάρχει τα δύο αντίστροφα ε, και αν δείτε και το σήμα του οργανισμού μας, είναι ακριβώς αυτό το σήμα που βρίσκεται πίσω από τον θρόνο του Μήνος στην Κνωσσό. Δίπλα, ακριβώς, υπάρχει ένα μικρό ρητό από τον πανηγυρικό του Ισοκράτους που λέει «Ου δι πάτριον εστί, ηγείστε τους επίλυδας των αυτοχθόνων». Δεν είναι, λέει, πατριωτικό να επιτρέπεις στους ξένους να ηγούνται στη χώρα σου. «Ουδι πάτριον εστί, ηγείστε τους επίλυδας των αυτοχθόνων». Κανένας άλλος λαός δεν έχει το δικαίωμα να ονομάσει τον εαυτό του αυτόχθονα εκτός από τους Έλληνες. Όλοι οι άλλοι λαοί είναι φτιαχτοί ή έχουν μετακινηθεί στο χώρο που βρίσκονται, σε όλο τον πλανήτη. Ο μόνος λαός που δημιουργήθηκε εξ αρχής και κατοικεί στον ίδιο χώρο είναι ο αυτόχθον λαός των Ελλήνων. Επομένως, δεν είναι επιτρεπτό ούτε και ελληνικό να επιτρέπεις στους ξένους να ηγούνται των αυτοχθόνων. Να το θυμάστε αυτό. Το πρόβλημά σας είναι αυτό. Αφήσατε τους ξένους να ηγούνται των αυτοχθόνων. Το είπε ο Ισοκράτης πριν 2.500 χρόνια. Η ίδια αλήθεια είναι πολύ εμφανής και σήμερα. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει περίπου 100 δισεκατομμύρια νευρικά κύτταρα. Το κάθε ένα από αυτά έχει 15.000 διασυνδέσεις, δηλαδή καλωδιάκια, διασυνδέσεις με τα υπόλοιπα κύτταρα. Το σύνολο του ηλεκτρονικού δικτύου στον εγκέφαλο είναι 150 τρισεκατομμύρια ηλεκτρονικά δίκτυα στον εγκέφαλο, το οποίο είναι υψηλότερο από τον αριθμό των αστεριών που έχουν οι computers, δηλαδή οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές, έχουν υπολογίσει στο σύμπαν, στο δικό μας το σύμπαν. Περισσότερες λοιπόν έχουμε ηλεκτρονικές διασυνδέσεις στον εγκέφαλο από ότι αστέρια στο σύμπαν. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος χωρίζεται σε 3 κομμάτια. Έχει αυτό το σχήμα περίπου. Τα 3 αυτά κομμάτια, το μεν εσωτερικό ονομάζεται ιχθυοσαυρικό. Είναι εκείνο το οποίο έχουν τα φίδια, έχουν οι κορκόδιλοι, έχουν οι πάντες. Αυτό είναι το πιο εσωτερικό κομμάτι του εγκεφάλου. Είναι επιφορτισμένο με 3 πράγματα. Τροφή, εξασφάλιση διατροφής, δεύτερον εξασφάλιση στέγης και τρίτον αναπαραγωγή. Τα 3 αυτά πράγματα, σκεφτείτε το λιγάκι, είναι ενστικτώδεις λειτουργίες του ανθρώπου. Αναπαραγωγή, διατροφή και τόπος διαμονής. Ο κορκόδιλος δηλαδή δεν έχει συναίσθημα. Μπορεί κάποιος να ισχυριστεί ότι έχει συναίσθημα ο κορκόδιλος? Όχι. Μπορείς όμως να ισχυριστείς ότι το σκυλί έχει συναίσθημα. Ακόμα και το άλογο. Το λέω για την Άννα και το Βαγγέλη, και το άλογο έχει πολύ μεγάλο συναίσθημα, το οποίο το μεταδίδει στον άνθρωπο. Έχουμε λοιπόν 2 ζώα, το οποίο το ένα έχει μόνο ένστικτο, αυτός είναι ο ιχθυοσαυρικός εγκέφαλος. Έχουμε το δεύτερο κομμάτι που είναι το άλογο ή ο σκύλος, ο οποίος έχει τον εγκέφαλο των θηλαστικών. Αυτός είναι ο μεσεγκέφαλος. Ο μεσεγκέφαλος είναι τούτο το κομμάτι, με τα 4 όργανα του, τον υποθάλαμο, το αυτόνομο νευρικό σύστημα, τον υπόκαμπο και τις αμυγδαλές, δημιουργεί το συναίσθημα φόβο, αγάπη, μίσος, τρόμο. Με εμπειρίες λοιπόν συναισθηματικές δημιουργούμε μνήμες, με συναισθηματικές μνήμες, οι οποίες φυλάσσονται στον υπολογιστή του μυαλού μας από αυτή εδώ την περιοχή. Έχουμε λοιπόν το κατώτερο τμήμα που ασχολείται μόνο με το ένστικτο, το δεύτερο τμήμα, το οποίο είναι και αυτό κομμάτι των θηλαστικών, δηλαδή τα θηλαστικά έχουν και ιχθυοσαυρικό αλλά και μεσεγκέφαλο, και έχουμε και το τρίτο τμήμα, το οποίο είναι ο ανθρώπινος εγκέφαλος,
ο οποίος έχει τα δύο ημισφαίρια, το αριστερό και το δεξιό. Ο λόγος είναι κατεξοχήν ελληνικός. Δηλαδή, θα σας πω απόψε, στα επόμενα 5 λεπτά θα καταλάβετε τη διαφορά που έχετε εσείς από το υπόλοιπο ανθρώπινο γένος. Λόγος δεν σημαίνει ομιλία. Σημαίνει λογική ανάλυση και κατανομή των διαφόρων εμπειριών, κατανομή λοιπόν της μνήμης στον εγκέφαλο δια της λογικής αναλύσεως. Ενώ λοιπόν το θηλαστικό βάζει στο μυαλό του μνήμη από συναίσθημα, το κλωτσάς, πονάει, δεν σε ξαναπλησιάζει. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος αναλύει. Εάν αυτό που κλώτσισε το σκυλί χάσει το πόδι του, το σκυλί δεν καταλαβαίνει ότι σου κόψαν το πόδι και δεν μπορείς να το ξανακλωτσίσεις. Δεν έχει την λογική να αναλύσει ότι δεν έχει πόδι να πάω να το δαγκώσω τώρα. Έχει δημιουργήσει το συναίσθημα και τη μνήμη από την εμπειρία που είχε και δεν σε ξαναπλησιάζει. Το τρίτο κομμάτι λοιπόν του εγκεφάλου, που είναι ο ανθρώπινος εγκέφαλος ο φλοιός, δημιουργεί τις μνήμες από τι? Από λογική ανάλυση. Αυτό βρίσκεται στον αριστερό εγκέφαλο, στο αριστερό ημισφαίριο του εγκεφάλου. Εδώ λοιπόν υπάρχει μία περιοχή που λέγεται το τρίγωνο του Μπροκά, από το οποίο περνούν όλες οι αναλυτικές διεργασίες του εγκεφάλου για να δημιουργήσουν μνήμη και αντίδραση. Μία πληροφορία που μπαίνει στον εγκέφαλο μπαίνει πάντα από το δεξιό ημισφαίριο, το οποίο είναι εντελώς άδειο. Το δεξιό ημισφαίριο λοιπόν παραλαμβάνει την εμπειρία από την τηλεόραση που κάθεστε και βλέπετε κάθε βράδυ, αυτό που σας λέει ο Παπαδάκης, που σας λέει η Στάι και οι υπόλοιποι, και δεν σας αφήνουν να την περάσετε εδώ για να την αναλύσετε, αλλά σας δίνουν και την εξήγηση. Η πληροφορία από εδώ έχει δύο οδούς. Ή να περάσει στον μεσεγκέφαλο να δημιουργήσει συναίσθημα, και από το μεσεγκέφαλο να περάσει στον ιχθυοσαυρικό για να εκτελέσει ο ιχθυοσαυρικός. Ό,τι γίνεται στο σώμα σας, αν σηκώσω το όπλο να χτυπήσω κάποιον, πρέπει να δώσει εντολή η λογική να περάσει από εδώ το ερέθισμα και να φτάσει στον ιχθυοσαυρικό εγκέφαλο για να εκτελέσει. Τα πάντα λοιπόν περνούν από τον ιχθυοσαυρικό εγκέφαλο. Εδώ λοιπόν έχουμε το ερέθισμα, μπορεί να πάει εδώ για να αναλυθεί ή μπορεί να πάει εκεί για να αντιδράσει ο άλλος. Το κατεστημένο και το μάρκετινγκ, γιατί νομίζετε ότι απευθύνεται πάντα στις γυναίκες? Είδατε πολλές διαφημίσεις να απευθύνονται στους άντρες? Ακόμα και τα ελαστικά των τρακτέρ τα διαφημίζουν με γυναίκες με μαγιό. Γιατί νομίζετε? Γιατί έχουν αναλύσει τη σχέση ανδρός και γυναικός. Η σχέση ανδρός και γυναικός τι είναι? Δεν είναι λογική. Είναι συναίσθημα και ένστικτο. Θέλουν λοιπόν να πάρουν την εμπειρία αυτή, να μην αφήσουν εδώ να πάει στον εγκέφαλο τον αριστερό και να αναλύσει λογικά τα πράγματα, να την περάσει κατευθείαν στο μεσεγκέφαλο και τον ερπετικό εγκέφαλο για να κάνετε ό,τι σας είπανε. Σας δίνουν την πληροφορία και σας την αναλύουν κιόλας. Παραπονιέστε συχνά ότι δεν ακούμε πλέον ειδήσεις γιατί μας λένε τη γνώμη τους. Προτού ακόμα σας πούν την είδηση και να σας αφήσουν να την αναλύσετε εσείς, σας έχουν ήδη πει τι σημαίνει, ποιος το έκανε, γιατί το έκανε και ποιον πρέπει να πάτε να του φεκίσετε. Ρίχνουμε τους δίδυμους πύργους και μετά αντιλαμβανόμεθα ότι το κάναμε λάθος, γιατί δεν τα ρίξαν τα αεροπλάνα τους δίδυμους πύργους. Τώρα πλέον είναι πασιφανές και οι πάντες γνωρίζουν ότι οι δίδυμοι πύργοι δεν έπεσαν από τα αεροπλάνα. Την πρώτη μέρα όμως, τι σας είπανε? Πέσαν οι πύργοι, ο Σαντάμ Χουσέιν το έκανε, πάμε να το σκοτώσουμε. Αυτό σας δίνω ένα πολύ αδρό παράδειγμα πώς ακριβώς λειτουργεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Για δέστε λοιπόν τώρα το γράμμα ε. Η λογική είναι στο υψηλότερο σημείο, το συναίσθημα είναι εδώ
και εδώ είναι το ένστικτο. Σκεφτείτε τώρα τι λέει η χριστιανική θρησκεία. Ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Το Άγιο Πνεύμα πάντα εκτελεί, δεν λαμβάνει αποφάσεις ποτέ. Το θυμάστε. Από την Καινή, την Παλαιά, από οποιαδήποτε Διαθήκη μπορούμε να το ονομάσουμε Διαθήκη. Το Άγιο Πνεύμα λοιπόν είναι ο εκτελεστής, το εκτελεστικό, δηλαδή ο ιχθυοσαυρικός εγκέφαλος. Αυτό εδώ είναι το συναίσθημα και αυτό είναι η λογική. Πού βρίσκεται τώρα τα αξιακά συστήματα του πλανήτη. Τα αξιακά συστήματα του πλανήτη έχουν προέλθει από 5 άτομα συνήθως, είναι 5 άτομα. Είναι ο Μωυσής, ο οποίος είπε ότι τα πάντα είναι νόμος. Ήρθε ο Ιησούς Χριστός και είπε ότι τα πάντα είναι αγάπη. Κατόπιν ήρθε ο Μάρξ και είπε ότι τα πάντα είναι χρήμα. Ήρθε ο Φρόιντ και είπε όλα παιδιά είναι σεξ. Και τελικά ήρθε ο Άινστάιν και είπε όλα αυτά είναι σχετικά. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι τα 5 αυτά άτομα έχουν δημιουργήσει τα αξιακά συστήματα με τα οποία είτε ευδαιμονείτε είτε δυσδαιμονείτε, είτε είστε ευτυχισμένοι είτε είστε δυστυχισμένοι. Και τα 5 αυτά αξιακά συστήματα απευθύνονται στο εξής. Ο νόμος είναι φόβος. Τον έδωσε ο Γιακβέ και είπε ότι αν δεν κάνεις αυτό θα πας στην κόλαση, θα σε τιμωρήσω. Κατόπιν ήρθε ο Χριστός και λέει αν δεν αγαπάτε αλλήλους θα πάτε πάλι στην κόλαση. Ήρθε ο Μάρξ και λέει αυτά αηδίες είναι, τα πάντα είναι χρήμα. Άμα έχεις χρήμα όλα γίνονται. Ήρθε ο Φρόιντ και λένε όλα είναι σεξ. Ποιο είναι το περίεργο λοιπόν, ότι και οι 5 αυτοί, των οποίων τα αξιακά συστήματα έχετε παραλάβει και με τα οποία ζείτε τις ζωές σας, είναι Εβραίοι. Τόσον ο Μωυσής, ο Ιησούς, ο Φρόιντ, ο Αϊνστάιν και ο Μάρξ ήσανε όλοι Εβραίοι. Πού διακινούνται όμως? Διακινούνται όλοι στο συναίσθημα και στο ένστικτο. Κανένας δεν απευθύνθηκε στον λόγο. Ποιος απευθύνθηκε στον λόγο? Μόνον ο Έλληνας. Ποιοι είναι οι αντίστοιχοι αυτών των 5 στην ελληνική διανόηση? Ο Σωκράτης και ο Πλάτωνας. Ο Αριστοτέλης. Ο Πυθαγόρας. Ο Αρχιμίδης. Ο Αναξίμανδρος. Όλοι όμως αυτοί αγνόησαν το συναίσθημα και το ένστικτο και απευθύνθηκαν στην λογική. Ποια είναι η διαφορά λοιπόν? Έχουμε μία διαχωριστική γραμμή εδώ πέρα, συγγνώμη. Έχουμε μία διαχωριστική γραμμή, την οποία ας την ονομάσουμε λοιπόν απόψε για την παρουσίαση αυτή, ας την ονομάσουμε το συνοικόν τείχος. Αυτό λοιπόν είναι το συνοικόν τείχος. Τα αξιακά συστήματα στα οποία ζείτε είναι από εδώ και τα αξιακά συστήματα του ελληνισμού είναι από εδώ. Εδώ έχετε τους 5 που σας ανέφερα και εδώ έχετε τους άλλους 5 που σας ανέφερα από την... Αυτοί εδώ προσπαθούν συνέχεια να πάρουν μαθήματα από εδώ. Προσπαθούν συνέχεια να σας φτάσουν. Δεν μπορούν όμως. Γιατί? Γιατί αυτοί εδώ, το συναίσθημα και το ένστικτο, είναι μόνον με αυτά που βλέπεις και αισθάνεσαι, ότι προσλαμβάνεις δια των αισθήσεων. Αυτό ονομάζεται νόησης, αντίληψης. Αντιλαμβάνομαι λοιπόν, βλέπω μία ωραία κοπελιά και την ερωτεύομαι, έτσι. Σε όλη αυτή την φάση εδώ, τα 5 αυτά αξιακά συστήματα πρέπει να έχεις ή οπτική, ή ακουστική, ή απτική επαφή για να δημιουργήσεις το συναίσθημα. Εδώ λοιπόν όμως έχουμε διανόηση, ενώ εδώ έχουμε νόηση. Ποια είναι η διαφορά? Η νόηση δεν μπορεί να φτιάξει κάτι καινούριο, ενώ η διανόηση έχει την φαντασία να δημιουργήσει.
Εδώ λοιπόν είναι η δημιουργή και εδώ είναι η παραγωγή. Τι σημαίνει δημιουργός? Δήμου έργων. Δημιουργώ σημαίνει ότι κάνω δουλειά, εργασία, όχι δουλειά, εργασία, για τον Δήμο ή με τον Δήμο. Αυτό σημαίνει συλλογικότητα. Ο ελληνισμός λοιπόν είναι μια συλλογική ευδαιμονία. Αυτό σημαίνει διανόησης. Και τι ακριβώς είναι η ετυμολογία της λέξης διανόησης? Δίαν νοούμε, δίαν νοώ. Σκέπτομαι δηλαδή τον Θεόν. Αυτός έχει νόηση, εσύ έχεις διανόηση. Αυτές είναι οι διαφορές. Ψάχνει λοιπόν η νόηση να βρει την διανόηση. Γιατί η διανόηση μπορεί να σκεφτεί στο μέλλον, να δημιουργήσει κάτι καινούριο, είτε ιδέα είναι, είτε αυτοκίνητο είναι. Γιατί όλες οι δημιουργίες από εδώ προήλθαν. Δεν προήλθαν από το συναίσθημα και το ένστικτο, προήλθαν από την ανάλυση, την λογική. Αφού λοιπόν φτιάξει αυτή εδώ η ομάδα το μοντέλο, περνάει στην παραγωγή από εδώ. Τι σημαίνει παραγωγή? Άγω παρά, φέρω προς το μέρος μου. Παρά άγω, αυτό δεν σημαίνει φέρνω προς το μέρος μου. Μαζεύω δηλαδή. Αυτοί λοιπόν εδώ μαζεύουν. Ποιοι μαζεύουν? Οι Εβραίοι. Αυτοί μαζεύουν και αυτοί φτιάχνουν τα καινούρια. Φτιάχνετε εσείς τα καινούρια, δημιουργείτε, τα παίρνουν αυτοί και μαζεύουν. Τι προσπαθούν να σας κάνουν τώρα? Προσπαθούν να σας φέρουν και εσάς εδώ κάτω. Να είστε κι εσείς παραγωγοί. Ο Έλληνας δεν είναι παραγωγός. Ο Έλληνας μόλις του δώσεις ένα δάνειο θα το πάρει. Γιατί νομίζει ότι θα δημιουργήσει. Θα φτιάξει μεγαλύτερο ξενοδοχείο, θα αγοράσει περισσότερα άλογα και δεν τον ενδιαφέρει το επόμενο, τον ενδιαφέρει το τι θα προκύψει από την προσπάθειά του. Έχει το μυαλό του λοιπόν στην προοπτική. Έχει το μυαλό του να προβλέψει το τι θα χρειαστεί, να το φτιάξει. Ενώ τούτος μόνον βλέπει, αυτός προβλέπει. Η διαφορά των δύο λοιπόν είναι σαφής, φαντάζομαι. Πάμε τώρα και στο ψητό. Δύο λέξεις, χρήμα και νόμισμα. Το χρήμα τι είναι? Έχω στην τσέπη μου 3 ειδών, ας τα πω λεφτά, στα κριτικά. Αμερικάνικο, εγγλέζικο και ευρωπαϊκό. Και τα 3 αυτά ονομάζονται χρήμα. Δεν μπορεί όμως να ονομαστεί αυτό νόμισμα. Νόμισμα θα ονομαστεί το καθένα από αυτά. Χρήμα είναι λοιπόν όλα τα νομίσματα. Νόμισμα είναι όμως ό,τι απεφάσισε ο Δήμος, αυτός που εδημιούργησε. Του Δήμου έργον είναι το νόμισμα, η δραχμή είναι έργον του Δήμου. Αποφάσισε η Ολομέλεια των Ελλήνων να έχει σαν νόμισμά της την δραχμή, ενώ σήμερα τι θέλουνε? Να τα κάνουνε όλα χρήμα. Να μεταφέρουν δηλαδή την προσωπική σου επιλογή σαν λαός σε μια συνολική επιλογή που λέγεται χρήμα. Έτσι έχουν φτιάξει το δολάριο για την Αμερική, το ευρώ για την Ευρώπη, το αμέρο για όλους και ξαφνικά μπορεί να βρεθούμε και με ένα άλλο νόμισμα που προτείνουν για όλο τον κόσμο. Τι είναι αυτό? Είναι ενδεικτικό ότι θέλουν να σου αφαιρέσουν την δυνατότητα να αποφασίζεις για τις τύχες σου. Διότι θα τις αποφασίζει κάποιος άλλος από τη στιγμή που το χρήμα απευθύνεται σε όλους. Δεν μπορείς εσύ Έλληνα, παρόλο που πρέπει να σου πω, και σας το λέω αυτό σήμερα, με προσωπική παρέμβαση του Αρτέμι Σόρα, πάνω στο ευρώ γράφτηκε με ελληνικά γράμματα η λέξη ευρώ. Δεν υποχώρησε ο Αρτέμις μέχρι να γραφτεί πάνω στο ευρώ η λέξη ευρώ στα ελληνικά γράμματα. Γράφεται στα αγγλικά και τα ελληνικά. Έγινε μεγάλη μάχη, η οποία δεν μας επιτρέπεται να σας πούμε αυτή τη στιγμή γιατί και πώς έγινε, για να αναγραφεί πάνω σε αυτό η ελληνική λέξη ευρώ. Τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει αντίσταση στο χρήμα. Εγώ θέλω νόμισμα να έχει τουλάχιστον την ένδειξη ότι
εγώ ο ελληνικός λαός αποφασίζει για τις τύχες του. Το έκανε βίωμά του, το υλοποίησε και το έφερε στα χέρια σας. Ο Αρτέμις Σόρας δεν είναι ένα συνηθισμένο άτομο. Εάν ήταν συνηθισμένο θα είχε γίνει αυτό που έχει κάνει από πολλούς άλλους. Δεν έχει γίνει όμως από κανέναν. Οι περισσότεροι από εσάς διαρωτάστε, μα τα έχει ρε παιδιά τόσα λεφτά, είναι δυνατόν να έχει τόσα λεφτά? Οι υπόλοιποι λέτε, και αφού τα έχει πούντα, γιατί δεν τα φέρνει? Πολλοί παίρνουν τηλέφωνο, στέλνουν αιτήσεις και τα λοιπά. Παιδιά, το ορφανοτροφείο τάδε δεν έχει κρέας, να αγοράσουμε κρέας για το ορφανοτροφείο τάδε. Ο άλλος δεν έχει. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι είναι η αντίληψη του καθενός για το ποιος είναι ο Σόρας. Ο Σόρας δεν είναι τίποτα άλλο από ένας αληθινός Έλληνας. Όπως σας είπα, έργον δήμου είναι ο ελληνισμός, έργον δήμου, αυτό σημαίνει δημιουργό. Ο Σόρας αυτά που είχε θα μπορούσε άνετα να είναι στην Καραβαϊκή, να έχει 50 να του κάνουν αέρα, να οδηγεί μία μπουγκάτι και να τρώει μόνον 2 μπριζόλες την ημέρα. Δεν μπορεί να φάει παραπάνω. Με τα υπόλοιπα τι θα τα έκανε? Θα μου πεις, πού τα βρήκε? Αυτό είναι και το μεγάλο σας ερώτημα. Πού τα βρήκε ρε παιδιά αυτός ο άνθρωπος? Το ερώτημα δεν είναι πού τα βρήκε, το οποίο μπορεί να απαντηθεί με ευκολία. Το ερώτημα είναι γιατί πήγαν στα χέρια του. Γιατί αν πηγαίναν στα χέρια του Βαρδινογιάννη, παραδείγματος χάρη, να είστε σίγουροι ότι δεν θα βλέπετε ούτε $1. Ή αν πηγαίνανε στα χέρια του Ωνάση, δεν θα πηγαίνει κανένα $1. Γιατί αυτοί λειτουργούν εδώ. Λειτουργούν στο κάτω ενώ εμείς λειτουργούμε στο πάνω. Ο Αρτέμις είναι του πάνω δεν είναι του κάτω. Να έρθουμε τώρα στα πρακτικά. Λέει ο Αρτέμις ότι εγώ κατέθεσα στον λογαριασμό, είναι τράπεζα του Μόντρεαλ, ο Αντώνης ίσως παρέβλεψε, λεκτική παράληψη ήταν. Είναι η τράπεζα του Μόντρεαλ που είναι κατατεθειμένα τα 600 δις για την Ελλάδα και 50 για την Κύπρο. Για να καταλάβετε τι είναι το χρήμα, πρέπει να έχετε μια μικρή γνώση το πώς ακριβώς δημιουργείται το χρήμα. Χρήμα μιλάω τώρα, πάντα σας έδωσα τις εξηγήσεις. Τι είναι χρήμα και τι είναι νόμισμα. Αυτοί εδώ που δεν είναι άλλοι από τους Εβραίους Καζάρους, που δεν είναι άλλοι από τους Μογγόλους, δεν είναι άλλοι από τους Ιξός, τους οποίους επολέμησε ο Μήνος ο πρώτος, ο Διόνυσος και ο Περσέας πριν 5.000 χρόνια, έκανε εκστρατεία εναντίον των Ιξός. Ο Περσέας, ο Διόνυσος και ο Μήνος ο πρώτος. Αυτά θα τα βρείτε στα διονυσιακά του Πρόκλου, τα οποία ολοκληρώθηκαν το 2007, γιατί πολλά κομμάτια είχαν βρεθεί στη λατινική γλώσσα και μόνο τα τελευταία 6 χρόνια έχουμε όλο το βιβλίο των διονυσιακών που περιγράφει την εκστρατεία του ελληνισμού. Πού νομίζετε? Ακριβώς εκεί που πήγε και ο Αλέξανδρος. Και παραπέρα ακόμη. Στην Ινδία υπάρχει, στο Πεντζάβι υπάρχει μία περιοχή που λέγεται Ελόρα. Το Ελ ξέρετε τι σημαίνει. Το Όρα ξέρετε τι σημαίνει. Έλα να δεις. Έλα να δεις τους Ελ. Το 2002 το Αφγανιστάν τύπωσε την τελευταία φουρνιά νομισμάτων του Αφγανιστάν. Στη μεγάλη σφραγίδα του Αφγανιστάν υπάρχει η εξής επιγραφή. Ευκρατήλου του Μεγάλου Βασιλέως, στην ελληνική γλώσσα. Στο Αφγανιστάν, το 2002 λοιπόν, στην μεγάλη σφραγίδα της χώρας του Αφγανιστάν λέει Ευκρατήλου του Μεγάλου Βασιλέως. Εάν πάρετε τους Ίνκας που ζούσαν στο Μεξικό, θα δείτε την ελληνική αλφάβητο σε όλα τα χρυσά κοσμήματα τα οποία είχαν σχέση στο περιδέρεο των γυναικών. Εάν πάτε στην Χαβάη, θα δείτε ότι το 50% της τοπικής διαλέκτου είναι ομηρικές λέξεις.
Εάν πάτε στην Αυστραλία, στους Aborigines, και αυτό είναι η ειδικότητα του Αρτέμι, θα διαπιστώσετε ότι οι Μαορί έχουν το αντεστραμμένο ζωγραφισμένο στο πρόσωπό τους. Εάν ψάξετε τα τοπονύμια, γεωγραφικά τοπονύμια της γης, το 90% είναι ελληνικά. Εάν ψάξετε τα ονόματα των αστερισμών, από τον Ιώβ ακόμα, όπως είπαμε, στα Χανιά, δηλαδή πριν 5-7 χιλιάδες χρόνια, στον αστερισμό της Ανδρομέδας, του Αρκτούρου και των Πλιάδων, τα αστέρια έχουν ελληνικά ονόματα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ποια ήταν η αυτοκρατορία των Έλλων, δηλαδή εσείς. Εσείς είστε οι εναπομείναντες από τους Ελ, και αυτή εδώ η ομάδα, οι από κάτω, θέλουν να εξαφανίσουν την προσφορά σας προς το ανθρώπινο γένος. Το χρήμα λοιπόν δημιουργείται σαν ιδέα με έναν και μόνον μηχανισμό σε όλο τον πλανήτη. Αυτός είναι ο τρόπος τον οποίο έχει επιλέξει η διεθνής κοινότητα. Έχεις εδώ ένα κομμάτι χρυσό και αποφάσισαν οι Καζάροι, από τότε που πτώχευσαν την Αμερική το 1933, η Αμερική στις 9 Μαρτίου με 3 προεδρικά διατάγματα, τα οποία τα συνηθίσαμε τώρα και στην Ελλάδα. Μέχρι πρότινος, τουλάχιστον κρατάγαμε τα προσχήματα και τα περνάγαμε από τη Βουλή, ίσως με τη μέθοδο του κυρίου Βυρβιδάκη, αλλά σίγουρα τα περνάγαμε από τη Βουλή. Τώρα δημιουργούμε νομοθεσίες με προεδρικά διατάγματα. Αυτό στην Αμερική γίνεται από το 1933. Ο πρόεδρος Κέννεντι σκοτώθηκε γιατί υπέγραψε το προεδρικό διάταγμα 11110. Τι ήταν αυτό το διάταγμα? Προσπαθούσε να πάρει την δικαιοδοσία από τους Χαζάρους, που τυπώνουν μέχρι και σήμερα το αμερικανικό δολάριο χωρίς να έχει κανένα αντίκρισμα η Αμερική, γιατί είναι πτωχευμένη χώρα. Αν νομίζετε ότι η Αγγλία δεν είναι πτωχευμένη, είναι. Από το 1932 πρώτα επτόχευσε η Αγγλία, η Γαλλία, η Ισπανία, Πορτογαλία, Δανία, Ολλανδία, Γερμανία. Το 1932 επτόχευσαν αυτές οι χώρες και το 1933, 9 Μαρτίου, πτώχευσε η Αμερική. Αυτό ήταν λειτουργία των Καζάρων. Έτσι κατέλαβαν το παγκόσμιο χρηματοοικονομικό σύστημα και δημιούργησαν τον τρόπο με τον οποίο παράγεται το χρήμα. Τι έκαναν δηλαδή? Μάζεψαν όλα τα περιουσιακά στοιχεία του πλανήτη, χρυσάφι, πλατίνα, ακίνητα, ό,τι υπάρχει, τα μάζεψαν σε μια μεγάλη αποθήκη. Και είπανε ότι επειδή εμείς είμεθα οι δανειστές, πρέπει να σας πω ότι από τα 202 κράτη που υπάρχουν στον κόσμο, μόνον ένα δεν χρωστάει. Και αυτό είναι το Μπουρνέι. Όλα τα άλλα κράτη χρωστάνε. Εάν χρωστούν όλοι, ενώ είμαστε εδώ μέσα όλοι παιδιά, πες είμαστε 400 άτομα, 300 άτομα, έτσι, και χρωστούν 399. Ποιος είναι ο δανειστής? Ποιος έχει δανείσει τους 399? Ποιος είναι τόσο μεγάλος να έχει δανείσει την Αμερική, την Κίνα, την Γερμανία, την Αγγλία κτλ. Και τελικά ποιος αποφασίζει ότι το χρέος αυτό είναι νόμιμο, ότι ο λαός αυτός έχει τη δυνατότητα να το αποπληρώσει ή δεν έχει? Ένα μικρό παράδειγμα. Ο κάθε Έλληνας σήμερα έχει προσωπικό χρέος μέσω του εξωτερικού χρέους 37.000 ευρώ. Να σας πω τι έχει ο κάθε Λουξεμβούργιος. 5.341.000. Το εξωτερικό χρέος του Λουξεμβούργου αντιστοιχεί σε 5 εκατομμύρια ευρώ κατά κεφαλήν σε κάθε πολίτη του Λουξεμβούργου. Αυτός είναι ο Γιούγκερ που μας κάνει, μας δείχνει το δάχτυλο και μας λέει ότι είστε τεμπέληδες. Γιατί λοιπόν το Λουξεμβούργο με τέτοιο τεράστιο χρέος έχει πιστοληπτική ικανότητα 3α και τα δικά μας τα ομόλογα τα ελληνικά είναι σκουπίδια? Για ποιο λόγο? Ποιος τα απεφάσισε? Με ποιο κανόνα? Υπάρχουν λοιπόν 3 οίκοι, Standard & Poor, ξέρετε ποιοι είναι οι 3 οίκοι που λέει είναι οίκοι αξιολόγησης της πιστοληπτικής ικανότητας. Θα βλέπετε κάθε μέρα με τεράστιο φόβο και τρόμο στις εφημερίδες ότι η πιστοληπτική ικανότητα της Ελλάδας κατέβηκε από το CCC στο CCC-.
Και συγγνώμη για την έκφρασή μου, κατούρισε φοράδα σταλόνι. Και πώς το αποφασίσατε εσείς ότι είναι έτσι? Και πώς αποφασίσατε λοιπόν, με ποια κριτήρια, ότι το Λουξεμβούργο που χρωστάει 1.500.000 φορές περισσότερα από την Ελλάδα, ότι είναι 3α και εμείς είμαστε σκουπίδια? Γιατί λοιπόν αντιλαμβάνεστε τώρα στο δεύτερο σκέλος ότι δεν είναι οικονομικό το πρόβλημα? Διότι αν ήταν οικονομικό, ως ώρας τους λέει, ρε παιδιά, 600 χρωστάω, πάρτε τα. Δικά σας είναι. Θέλετε να τα πάρετε, πάρτε τα. Δεν τα παίρνουν όμως. Γιατί δεν τα παίρνουν? Γιατί δεν ψάχνουν για λεφτά από εσάς. Από εσάς δεν ψάχνουν για λεφτά. Θέλουν να σας έχουν κατακτημένους. Αυτό ψάχνουν. Δεν είναι οικονομικό το πρόβλημα της Ελλάδας. Αν ήταν οικονομικό θα είχε λυθεί προπολού. Όχι μόνο θα είχε λυθεί, εάν συμπλέαμε έστω και ελάχιστα με διεθνή standards, η Ελλάδα έπρεπε να είναι από τις πιο εύπορες χώρες. Για ποιο λόγο? Για το λόγο ότι σπιθαμή προς σπιθαμή είναι η πλουσιότερη χώρα στον κόσμο. Δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Ένα άλλο πράγμα που έκανε ο Μεταξάς, στις 6 Απριλίου του 1940 υπέγραψε τη Σύμβαση Κούπερ. Η Σύμβαση Κούπερ έδινε την δικαιοδοσία όλου του ορυκτού πλούτου της Ελλάδος σε 10 αμερικανικές εταιρείες. Αυτή η σύμβαση τελείωνε τον Δεκέμβριο του 10. Έπρεπε λοιπόν ο Γεωργάκης να είναι πρωθυπουργός τον Δεκέμβριο του 10 για να μπορέσει να ανανεώσει τη σύμβαση. Γι' αυτό το λόγο πτωχεύσατε και πάλι, δυστυχώς επτωχεύσαμε του Τρικούπη. Γι' αυτό επτωχεύσατε και πάλι, γιατί έπρεπε να ανανεωθεί η Σύμβαση Κούπερ με διαφορετική μορφή ίσως τώρα, αλλά είναι πάλι η Σύμβαση Κούπερ. Γι' αυτό το λόγο, γιατί είναι ένα συμβόλαιο το οποίο έχει υπογράψει ο Ανδρέας Παπανδρέου στις 8 Αυγούστου του 1974. Δεν είναι το πρωθυπουργός, το Πασόκ δεν υπήρχε ακόμα. Όμως το υπογεγραμμένο αυτό συμβόλαιο με τις μυστικές υπηρεσίες της Αμερικής του δίδει πρώτον $100 εκατομμύρια από την Chase Manhattan, που είναι στην κυριότητα το Rockefeller, του δίνει λοιπόν 100 εκατομμύρια να δημιουργήσει το Πασόκ, και σε 7 σημεία του συμβολέου αναφέρεται η κυβέρνηση Παπανδρέου. Δεν είχε ακόμα κόμμα, αλλά συμφωνούσε εκ των προτέρων ότι θα γίνει κυβέρνηση και ότι πρέπει να παρακολουθήσει τα 9 σημεία τα οποία είχε το συμβόλαιο. Δυστυχώς, επειδή η υγεία του δεν ήταν καλή, πέθανε και έπρεπε να το φέρει κάποιος σε πέρας, και με το κληρονομικό δικαίωμα το έφερε ο Γεωργάκης. Στις 21 Απριλίου του 10 υπεγράφει το συμβόλαιο. Από πού νομίζετε? Από το Καστελόριζο. Γιατί το Καστελόριζο έχει συμβολική σημασία για τους Καζάρους. Το Καστελόριζο ενοποιεί το έθνος των Ελλήνων. Το Καστελόριζο είναι ο κρίκος, ο δεσμός μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου. Εάν το Καστελόριζο περάσει στην ιδιοκτησία των Τούρκων, η ΑΟΣ του Καστελορίζου μοιράζει τον εθνικό κορμό σε 2 κομμάτια και δίδει διέξοδο στην Τουρκία μέσω της ΑΟΣ σε όλη τη Μεσόγειο. Επειδή λοιπόν θα ήθελα κάποια στιγμή να δείτε, πάνω από το γραφείο του Πρωθυπουργού υπήρχε ο πίνακας του Βριζάκη, που ήταν εκεί για 140 χρόνια, που λεγόταν η Ευγνωμονούσα Ελλάς. Είναι μία αρχαία Ελληνίδα, όπως την κοπελιά που κάθεται εδώ, η οποία έχει απλωμένα τα χέρια και κάτω είναι οι ήρωες της Επαναστάσεως, και ο πρώτος που πήγε να πάρει συνέντευξη γι' αυτό ήταν ο Παντελής ο Καψής, που είναι τώρα υπεύθυνος και υφυπουργός για τη ραδιοτηλεόραση. Εξεπλάγει που δεν είδε την Ευγνωμονούσα Ελλάδα πίσω από το γραφείο του Πρωθυπουργού. Ενώ την προηγούμενη μέρα είχε πάει ο Σαμαράς να τον συγχαρεί και έχουμε φωτογραφία ότι η Ευγνωμονούσα Ελλάς είναι εκεί. Είναι ο Παπανδρέου και ο Σαμαράς με χειραψία και από πίσω η Ευγνωμονούσα Ελλάς. Ο Καψής πήγε 2 μέρες αργότερα και έλειπε ο πίνακας.
Μετά από λίγο διαπιστώσαμε ότι δεν έλειπε ο πίνακας, αλλά ο Καψής είχε κάνει ένα φωτομοντάζ να καλύψει τι ήταν αυτή η φωτογραφία. Γιατί είχε 4 Εβραίους ραβίνους που ήταν δώρο του πρεσβευτού του Ισραήλ προς τον καινούριο Έλληνα Πρωθυπουργό. Και κατέβασε λοιπόν την ευγνωμονούσα Ελλάδα και έβαλε τους 4 ραβίνους. Πότε τους έβγαλε? Επειδή κάναμε μεγάλη φασαρία την εποχή εκείνη, και αν θυμάστε η Χίλαρη Κλίντον έκανε μία επίσκεψη εδώ και κατέβασε τους 4 ραβίνους μία μέρα πριν έρθει η Κλίντον να τον επισκεφτεί στο γραφείο του. Και έβαλε ένα άσχετο πίνακα και δικαιολογήθηκε γιατί ρώτησε η Χίλαρη, ήξερε τι γινότανε και ρώτησε τι έγινε ο πίνακας. Και λέει ότι αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι πιο μοντέρνο για την Ελλάδα. Σας τα λέω αυτά για να καταλάβετε ότι ο Γεωργάκης ο Παπαντρέου ήταν εκμητρός και πατρός από αυτή την παιδιά, από τούτη την πάντα. Μήπως δεν ήταν ο Ααρών Μαρδοχέος Αβουρή? Από εδώ ήταν και αυτός. Ο Κωνσταντίνος Σιμίτης είναι ιός του κυρίου Βεντούρα. Όσοι από εσάς έχετε σπουδάσει την προέλευση του κομμουνιστικού συστήματος, ιδιαίτερα τη δημιουργία του Κομμουνιστικού Κόμματος στην Ελλάδα, θα ξέρετε ότι ο Βεντούρα ήταν εκείνος ο οποίος ήρθε και δημιούργησε στην Ελλάδα το Κομμουνιστικό Κόμμα. Ο πατέρας λοιπόν του κυρίου Σιμίτη ήταν από εκεί. Μήπως οι υπόλοιποι πρωθυπουργοί, δεν θέλω να πάω στους άλλους πρωθυπουργούς. Τι σας λέω όμως τώρα? Σας λέω ότι από αυτή τη μεριά, ο τελευταίος που ήταν από αυτή τη μεριά ήταν ο Ιωάννης Καποδίστριας. Από τον Ιωάννη Καποδίστρια και εντεύθεν, όλοι οι υπόλοιποι είναι από την άλλη μεριά. Δεν λέω ποια μεριά. Από εδώ είπαμε είναι το Συνικών Τείχος. Οι 3 μεγάλοι, οι Ολύμπιοι, πρώτα ενίκησαν τους Τιτάνες και τι τους έκαναν? Τους έκλεισαν, λέει, στα Τάρταρα και έβαλαν και φρουρούς. Το ίδιο έκανε ο Διόνυσος ο Μήνος και ο Περσέας και το ίδιο έκανε και ο Αλέξανδρος. Γιατί νομίζετε ότι χτίσαν το Συνικό Τείχος? Να προφυλαχτούν από ποιον? Από ποιον να προφυλαχτούν? Το μόνο αντίπαλο που είχαν ήσαν οι εκστρατείες των Ελλήνων, οι οποίες εκστρατείες ήταν επειδή έβγαιναν και κατελάμβαναν τον χώρο, τον ζωτικό χώρο του ελληνισμού και έκαναν την εκστρατεία για να τους αποθήσουν και να τους κλείσουν, όπως λέει ο Ησίωδος στην Θεογονία, να τους κλείσουν στα Τάρταρα και να βάλουν Κέρβερο να τους φυλάει. Το ίδιο έκανε και ο Αλέξανδρος. Ο Αλέξανδρος δεν πήγε να εκδικηθεί την εκστρατεία των Περσών, γιατί οι Πέρσες ήσαν Έλληνες. Οι Πέρσες ήσαν Έλληνες. Ο Πέρσης που δημιούργησε την αυτοκρατορία των Αχαιμενιδών ήταν ο ιός, ο πρωτότοκος ιός του Περσέα και της Ανδρομέδας. Όχι, η Δανάη ήταν η μητέρα του. Ο Περσέας και η Ανδρομέδα είχε σαν πρώτο γιο τον Πέρση. Ο Πέρσης ήταν εκείνος. Άρα λοιπόν ο Αλέξανδρος είχε άλλη αποστολή. Έφτασε κάπου, λέει, και έκλεισε μέσα. Και πώς έκλεισε τις πύλες? Έβαλε χαλκό και ασβέστη. Αυτό ονομάζεται στα ελληνικά από τον Αριανό η άορνος πέτρα. Εκεί έφτασε. Αυτό είναι στην νοτιοανατολική Κίνα. Η έρημος του Τάκλα Μαχάν είναι ίσως η δεύτερη σε μέγεθος έρημος στον πλανήτη και κλείνει όλες τις ελληνικές πόλεις από κάτω. Είναι σκεπασμένες. Άρα λοιπόν έχουμε τώρα 2. Αντιλήφθητε ποιοι είστε εσείς και ποιοι είναι αυτοί που κάνουν κουμάντο. Ποιοι είστε εσείς και ποιοι πρέπει να κάνουν κουμάντο. Εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε κουμάντο σε κανέναν άλλον, στο σπίτι μας θέλουμε. Όπως πολύ καλά λέει συχνά ο Σόρας, δεν θέλω τίποτα από κανέναν. Τα δικά μου θέλω, αυτά που μου ανήκουν. Αυτά θέλω, δεν ψάχνω για κάποιον άλλον. Δεν θέλω να κατακτήσω κανέναν, δεν θέλω να πάρω ιδέες από κανέναν, δεν θέλω τη συμβουλή κανενός. Εάν εγώ καταστραφώ, είπε το πρωί σε μια εκπομπή, να καταστραφώ μόνος μου. Δεν θέλω βοήθεια για να καταστραφώ.
πώς παράγεται το χρήμα. Όλα λοιπόν τα περιουσιακά στοιχεία του πλανήτη είναι μαζεμένα σε ένα μεγάλη αποθήκη, ας το πάρουμε έτσι για να καταλάβετε, και γιατί τώρα μιλούμε περί χρήματος και όχι περί νομίσματος, με την διεθνοποίηση του τραπεζικού συστήματος. Και τι σημαίνει η διεθνοποίηση του τραπεζικού? Ξέρετε τι σημαίνει? Όλες οι κεντρικές τράπεζες στον πλανήτη ανήκουν στην οικογένεια Rothschild. Άρα λοιπόν δημιούργησαν ένα κώδικα ο οποίος είναι κοινός για όλους, πώς να δημιουργείται το χρήμα. Αφού επτόχευσαν τα μεγάλα κράτη του κόσμου, αυτός που επτόχευσε τα κράτη είναι ο κυρίαρχος τώρα, αυτός κάνει κουμάντο. Η πραγματική ιδιοκτησία όλων των αυτών λοιπόν των περιουσιακών στοιχείων είναι δική του. Σου επιτρέπει εσένα κάτω από το καθεστώς πτώχευση, αγαπητέ μου Έλληνα και αγαπητέ μου Αμερικανέ και αγαπητέ μου Γερμανέ και Εγγλέζε και Πορτογάλε και Ισπανέ και Ιταλέ, σου επιτρέπει κάτω από πτωχευτικό σύστημα να παράξεις χρήμα. Πώς θα παράξεις? Όλοι που είμαστε εδώ στο δωμάτιο αποφασίζουμε ότι θέλουμε, χρειάζεται το ταμείο μας λεφτά. Υπογράφουμε λοιπόν μία υποσχετική ότι όλοι υποσχόμεθα ότι θα πληρώσουμε τα χρήματα τα οποία θα δημιουργήσει η τράπεζά μας, και αυτό ονομάζεται ομόλογο. Είναι μία ομολογία, δηλαδή μια πιστωτική ομολογία. Και έτσι λοιπόν, εάν το κράτος μου, η Ελλάδα μου δηλαδή, έχει καλή πιστοληπτική ικανότητα, παίρνω αυτό το χαρτί, το βάζω στην κεντρική τράπεζα και κατεβάζω τα χρήματα τα οποία έχω βάλει μέσα. Το ίδιο θα κάνει και ο Ιταλός και ο Γάλλος και ο Πορτογάλος και Επομένως, από τη στιγμή που οι τραπεζίτες στο Κογλίφι εξυφάνισαν την ισοτιμία χρυσού, αργύρου και πολυτίμων μετάλλων, που δηλαδή τι σήμαινε? Ότι ό,τι είχε το ελληνικό κράτος μέσα στο θησαυροφυλάκιό του, με την αντιστοιχεία του δολαρίου, γιατί αυτό ήταν η διεθνή σταθερά, έβγαζε ανάλογες δραχμές. Είχε 100 τόνους, έβγαζε τόσα δισεκατομμύρια δραχμές. Εάν για οποιοδήποτε λόγο ήθελε περισσότερα χρήματα και ήταν το σύστημα υγιές, για τον ίδιο χρυσό ετύπωνε άλλα 20 δισεκατομμύρια δραχμές. Αυτό είναι πληθωρισμός. Έτσι. Να μην πάμε να εξηγήσουμε τα οικονομικά μεγέθη για να φτάσουμε τι ακριβώς συμβαίνει και ποιος είναι ο σώρας και τι είναι αυτά τα ομόλογα. Για να παράξω χρήμα τώρα που δεν υπάρχει αντιστοιχεία χρυσού, το μόνο που πρέπει να βάλω μέσα είναι το ομόλογο όλου του ελληνικού λαού, ότι ναι, υποσχόμεθα όλοι να χρωστάμε σε αυτόν που είναι ο μεγάλος επιβίτορας, ο κατακτητής. Αυτός όμως είναι που αποφασίζει αν η πιστοληπτική σου ικανότητα είναι καλή ή όχι. Σας έδωσα ένα παράδειγμα του Λουξεμβούργου και της Ελλάδος. Το Λουξεμβούργο έχει 3α, η Ελλάδα είναι σκουπίδια. Εάν λοιπόν το Λουξεμβούργο βάλει στην κεντρική του τράπεζα 5 δις αύριο, κατεβάζει πιστώνει το λογαριασμό του με 5 δις. Γιατί έβαλε τα ομόλογα τα δικά του. Όταν η Ελλάδα δεν μπορεί να βάλει τα δικά της ομόλογα, χρειάζεται ένα άλλο περιουσιακό στοιχείο για να κατεβάσει τα χρήματα. Τώρα εδώ είναι ο Σόρας. Έρχεται ο Σόρας και λέει: παιδιά, μην ανησυχείτε, τα ελληνικά ομόλογα δεν είναι καλά. Τα δικά μου θα σας φέρω αμερικάνικα. Η αμερικανική οικονομία ακόμη είναι υπολογισμένη πάλι από αυτούς στο 3α. Πάρτε λοιπόν 600 δις, ξεχάστε τα δικά σας τα ομόλογα, βάζω εγώ τα δικά μου, τη δική μου την περιουσία και πιστώστε το λογαριασμό σας. Εάν ήταν οικονομικό το θέμα, ήταν θέμα 3 λεπτών. Που δεν είναι οικονομικό. Γιατί θα λυνότανε αμέσως. Ο λόγος λοιπόν που δεν θέλουν να το λύσουν είναι άλλος, τον οποίο πρέπει να ανατρέξετε μέσα στις ψυχές σας και στο DNA σας, να καταλάβετε γιατί δεν θέλουν να σας απελευθερώσουν. Διότι, ξέρετε γιατί? Γιατί δημιουργείτε, είστε δήμος, είστε συλλογική ευδαιμονία. Και εδώ πρέπει να κατακαιρματίσουμε τα ενεργειακά πεδία της γης, γι' αυτό προβάλλουμε εξάλλου και τα ατομικά δικαιώματα. Αυτό που γίνεται σήμερα είναι τα ατομικά δικαιώματα και βάζουν τον αδερφό και τσακώνεται με τα αδερφίδια το χωράφι. Η γυναίκα βλέπει τον άντρα και λέει: θα πάρω διαζύγιο και θα σου πάρω τα μισά. Δεν υπάρχει κοινωνική συνοχή. Εδώ είναι η κοινωνική συνοχή. Στη δημιουργία είναι η κοινωνική συνοχή, ενώ στην παραγωγή τι είναι? Γι' αυτό λοιπόν ο Ζεύς είναι αυτός που είναι η σύνδειξη. Η σύνδειξη είναι η θεϊκή δύναμη.
Το Big Bang που λέμε που δημιουργήθηκε ο κόσμος δεν έγινε με διάσπαση, έγινε με σύνδειξη. Ο Ζεύς ζευγνύει, ο Δίας διασπά. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε Ζεύς και Δίας. Γιατί να έχουμε δύο ονόματα για την ίδια πνευματική οντότητα? Γιατί η Ελλάδα να λέγεται Ελλάδα εδώ και Γκρις στην Αλβανία ή στην Τουρκία? Υπάρχει κανένα άλλο κράτος στον κόσμο που να έχει διαφορετικό όνομα μέσα και έξω από το φυσικό του χώρο? Δεν υπάρχει. Άρα υπάρχει κάποιος λόγος. Σκεφτείτε τα. Δεν σας δίνω τις απαντήσεις. Οι απαντήσεις είναι πασιφανείς. Ελλάς. Για να μην τολμήσει κανένας να χρησιμοποιήσει τον όρο Ελλάς, τον ταυτοποιήσανε με το πνεύμα του κακού. Και λέγεται, ο διάβολος στα αγγλικά λέγεται hell. Για να το πάμε λίγο παραπέρα, δαίμον, θυμάστε ο Σωκράτης, κατηγορήθηκε ότι εισάγει κενά δαιμόνια, καινούργιες ιδέες. Το δαιμόνιον ήταν η ιδέα, η πνευματική δημιουργία. Για να αποσυντονίσουμε τον ελληνισμό, ονομάζομαι λοιπόν τον δαίμονα επίσης με το όνομα demon, έτσι λέγεται στα αγγλικά, για να μην τολμεί κανένας να αναφέρεται στις πνευματικές δημιουργίες των Ελλήνων. Εωσφόρος. Ο Εωσφόρος στα ελληνικά σημαίνει ο φορέας της ιούς. Ιώ είναι η αυγή, ο φορέας του φωτός. Ο Εωσφόρος στην αρχαία Ελλάδα ήταν ο Θεός Απόλλων. Έτσι λοιπόν ο Θεός Απόλλων έγινε Εωσφόρος. Όλες οι πνευματικές δημιουργίες των Ελλήνων έχουν λοιπόν ταυτιστεί με την έννοια του κακού, για να μην τολμήσει κανένας εκτός των γεωφυσικών ορίων της Ελλάδος να ζητήσει την δημιουργία της αυτοκρατορίας των Ελλήνων, των ΕΛ. Αυτός είναι ο λόγος που σας πολεμούν. Έχουμε λοιπόν εν κατακλείδη δύο δυνάμεις. Τις δυνάμεις του Σαββάτου και τις δυνάμεις της Κυριακής. Οι δυνάμεις του Σαββάτου, πώς τις λένε το Σάββατο στα αγγλικά? Saturn Day, η ημέρα του χρόνου. Ενώ η Κυριακή είναι Sunday, η ημέρα του ήλιου. Το Σάββατο λοιπόν είναι ο χρόνος και την Κυριακή είναι ο ήλιος. Το Σάββατο είναι η αποστατική θεή, την Κυριακή είναι η θεή των Ελλήνων. Αυτές είναι οι δύο οντότητες με τις οποίες κουλαντρίζει ο κόσμος τις ζωές του. Για το πού και πώς βρήκε τα χρήματά του ο Σόρας, σας λέω τώρα, αντιλαμβάνεστε ότι εάν ο Σαμαράς, ο Στουρνάρας, ο Παπακοσταντίνου και ο Παπανδρέου είναι εκβιάσιμοι, δεν πρόκειται ποτέ να κατεβάσουν τα λεφτά του Σόρα. Διότι εάν τα κατεβάσουν, τι σημαίνει? Αυτόματα, και τελειώνω με αυτό, γιατί η ώρα μας είναι περιορισμένη, πριν από 2 εβδομάδες, 3, έκανε ένα ταξιδάκι ο Σαμαράς στην Ουάσιγκτον, το οποίο βέβαια δεν προσεκλήθη από την Αμερικανική κυβέρνηση, σας το λέω αυτό γκαραντί, προσεκλήθη μέσω κάποιων δικών του προσωπικών φίλων, έφτασε όμως στην Αμερική και πήγε να συναντήσει στην πιτσαρία που δούλευε όταν ήταν φοιτητής, πήγε να συναντήσει λοιπόν τους ανθρώπους εκεί και ξαφνικά βρήκε από την εφορία ένα μάτσο χαρτιά ότι χρώσταγε $395.000 στην Αμερικανική εφορία. Το τραγικό που έγινε ότι πήρε τηλέφωνο το Λευκό Οίκο και ζήτησε αν μπορεί, λέει, ο πρόεδρος να κάνει κάτι γι' αυτό. Ο πρόεδρος του είπε, συγγνώμη, εδώ δεν γίνονται αυτά. Τι έκανε? Έστειλε έναν στην εφορία και έκανε διακανονισμό
κατέβασε το ποσό στις, νομίζω, 87.000, ζήτησε από το Στουρνάρα και του έστειλε μία επιταγή, το πλήρωσε και έτσι έφτασε στην Ουάσιγκτον. Σας δίνω ένα μικρό παράδειγμα πώς εκβιάζεται ένας πρωθυπουργός. Έτσι. Θέλω να σας πω 200 παραδείγματα. Να σας πω μόνο ότι 17 πρόεδροι της Νοτιού Αμερικής έχουν σκοτωθεί σε αεροπορικά δυστυχήματα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, εάν ένας πρόεδρος τολμήσει και κατεβάσει τους όρατα λεφτά, εάν δεν είναι εκβιάσιμος, είναι αναλώσιμος. Αντιλαμβάνεστε τι εννοώ. Πώς μπορείτε να το ανταπεξέλθετε αυτό, πώς να ανταπεξέλθουμε αυτό το μεγάλο πρόβλημα, θα σας το εξηγήσει ο Αρτέμις που θα έρθει εδώ τώρα. Αγαπητοί μου συνέλληνες, είναι τιμή μου που είμαι μαζί σας και στην Κρήτη με όλους μου τα αδέρφια. Ξέρετε ότι η ομάδα ΕΔ αποτελείται από πάρα πολλούς κριτικούς. Κυρίως από κριτικούς. Ξέρετε τον αγώνα που έχουμε κάνει και ο συντοπίτης σας, Μανώλης Λαμπράκης, ο Βαλσαμάκης, τα άλλα μέλη της ΕΔ. Έχουμε αγωνιστεί σκληρά πάρα πολλά χρόνια μες στον πόλεμο, τα τελευταία 2 χρόνια, τι ακριβώς έχει γίνει στην Ελλάδα, με όλα τα όπλα που έχουμε σχηματίσει και τη διαδρομή μας στον ελλαδικό και στον παγκόσμιο χώρο. Ξεκινώντας από την μετοχή της Ανατολής, αν θυμάστε παλιά, επί Τριανταφυλόπουλου. Ήμουν απατεώνας για τη μετοχή της Ανατολής, ψέματα ήταν. Τελικά φτάσαμε σε ένα επίπεδο η μετοχή της Ανατολής να είναι η τράπεζα που άνοιξε μαζί η Κεντρική Τράπεζα της Γερμανίας. Που άνοιξε η Κεντρική Τράπεζα της Γερμανίας με την Εθνική Τράπεζα. Μην ξεχάσουμε ποτέ ότι η Εθνική Τράπεζα άνοιξε το 1841 και το 50% ήταν του κυρίου Ρόθτσαλτ, δηλαδή των παγκόσμιων δυναστών δολοφόνων του πλανήτη. Φτάσαμε σε επίπεδα να αποκαλύψουμε ακριβώς τι έχει γίνει, πώς έγινε η σφαγή στη Μικρά Ασία, που κάποιοι την είπαν ότι είναι συνοστισμός. Φτάσαμε μέσα στα δικαστήρια να κερδίσουμε τις δίκες. Κερδίσαμε μεγάλες μάχες στα δικαστήρια. Με στοιχεία και ακλόνητα στοιχεία που μας κόστιζε ζωές, καριέρες, άνθρωποι που ξεφανιζόσανται, φεύγαν από τις θέσεις τους. Φτάσαμε όμως σε ένα πολύ καλό επίπεδο το κράτος το ελληνικό, η εφορία, να πιστοποιήσει φόρο στην μετοχή της Ανατολής, την αξία της μετοχής, και βγήκε και ο φόρος σε 2 μη κυβερνητικές οργανώσεις που έχουμε. Η μία είναι η Αμερικάνικη END, η END National Debt, 27 δισεκατομμύρια επίσημα στο όνομά μου και στον οργανισμό. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι 27 δισεκατομμύρια φόρος από την εφορία. Αμέσως έγινε κοινοβουλευτικός έλεγχος στη Βουλή των Ελλήνων. Ξέρουμε ότι η Βουλή των Ελλήνων είναι το ανώτατο όργανο του κράτους. Και μην ξεχαστούμε ποτέ να δούμε ότι εμείς δεν είμαστε κυβέρνηση και οι άλλοι είναι. Η Βουλή κυβερνάει την Ελλάδα. Η αντιπολίτευση έχει τεράστια δυνατότητα και δύναμη. Οι κοινοβουλευτικοί άντρες μπορούν να κάνουν οποιοδήποτε έλεγχο θέλουν ανά πάσα ώρα και στιγμή. Σήμερα λοιπόν υπάρχει μια μεγάλη αντιπολίτευση και πάντα υπήρχε εκεί πέρα, η οποία δεν έκανε ποτέ τίποτα. Βλέπαμε τις αντιπολιτεύσεις να περνάνε, να γίνονται κυβερνήσεις και κυβερνήσεις αντιπολιτεύσεις. Λες και οι δυνατότητες τους δεν υπήρχαν. Έχουν τεράστιες δυνατότητες η Βουλή. Η Βουλή είναι το ανώτατο όργανο του κράτους. Ακόμα και ένα μικρό κόμμα, ο πρόεδρος του έχει τη δυνατότητα να παρουσιάσει στον Αριοπάγο, να πάρει 3-4 εισαγγελείς, να κατέβει στην Εθνική Τράπεζα και να κάνει οποιοδήποτε έλεγχο θέλει. Δεν το κάνει όμως κανένας. Στις μέρες μας είδανε ότι δεν χρειάστηκε στην Ανατολή να κάνουν επερώτηση. Και όταν χρειάστηκε να κάνουν, κανένας δεν έκανε. Βέβαια, γίνανε κάποιες επερωτήσεις με δικούς μας ανθρώπους βουλευτές και έτσι έχουμε και το έγγραφο του κοινοβουλευτικού ελέγχου που πιστοποιεί την αξία της μετοχής και πιστοποιείται και ο φόρος των μετοχών. Είδατε, βγάλαν νόμους να κυνηγάνε για 5, για 10, για 500 ευρώ ανθρώπους στην Ελλάδα. Εγώ αναγκάστηκα και έκανα μήνυση στο ΣΤΟΕ και συγκεκριμένα στους οικονομικούς εισαγγελείς Μουζακίτη και Διώτη και τον κύριο Πεπώνη. Βεβαίως ήρθε και το απορριπτικό, γιατί η ελληνική νομοθεσία μου δίνει 2 δυνατότητες. Ή
να εκχωρήσω το φόρο στο κράτος, όπου μόνος του θα το εισπράξει, ή να μου κατασχέσει τμήμα της μετοχής Ανατολής. Δεν έγινε τίποτα από τα δύο. Φανταστείτε όμως, έκανα μήνυση στην ελληνική δημοκρατία για να παραλάβει το φόρο. Είπα, η Ευρώπη έχει παγώσει με κάτι τέτοιο. Ξέρετε καλά ότι η μετοχή αυτή είναι, την εγγυάται, η μισή στα γαλλικά και η μισή στα ελληνικά. Αυτή το τμήμα που είναι στα γαλλικά εγγυάται η Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας. Και γνωρίσαμε ότι από το 1999 η Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας μετανομάστηκε Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης, παρακαλώ. Βέβαια, η Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας και όλες οι κεντρικές της Ευρώπης ανήκει στο ίδιο αφεντικό, στην ίδια τραπεζική οικογένεια, στην ίδια δυναστευτική οικογένεια, του Rothschild. Άρα τελικά η Ευρώπη που φτιάχτηκε και κατασκευάστηκε δεν κατασκεύασε τράπεζα. Δεν φτιάξαμε σαν Ευρώπη, γιατί η Ευρώπη τι είναι, μια συνομοσπονδία. Δεν φτιάξαμε καινούργια τράπεζα. Παρά μας έδωσε τη δικιά του ο κύριος Rothschild και τελικά φτιάξαμε την Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Άρα τελικά θέλετε να μου πείτε ότι μας χρωστάει η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης στις μετοχές της Ανατολής. Το δέχομαι. Ποιος χρωστάει όμως, η Ελλάδα δεν χρωστάει στην Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Βλέπετε πόσο άνετα και ωραία έρχονται τα πράγματα. Υπάρχουν λοιπόν 4 μετοχές κατευθυμένες στον οργανισμό που είναι ο κύριος Λαβράκης πρόεδρος, 4 μετοχές, όπου είναι 2.3.775 επιστοποιημένα από την εφορία ποσά, είναι ίδιο φόρο στο όνομά μου και δεν έχει κουνηθεί τίποτα. Σαν να μην έγινε τίποτα. Για φανταστείτε το. Εντάξει, θα δεχτώ ότι οι μετοχές είναι παλιές. Αν και θα το δούμε τώρα, γιατί έχουμε και άλλα δικαστήρια συνεχόμενα. Φτάσαμε και φέραμε τα 600 λοιπόν, τα οποία είναι φρέσκα, δεν είναι παλιά. Αν δεν είναι τα παλιά. Πήγαμε στα φρέσκα. Είναι 600 δισεκατομμύρια φρέσκα. Δεν φτάνουν. Να βάλουμε κι άλλα. Άλλωστε, εγώ δεν ζήτησα από κανέναν δανεικά, ούτε από τη χώρα μου, ούτε από εσάς, ούτε τίποτα. Ήθελα να αποδείξουμε ότι και χρήματα να υπάρχουν δεν είναι θέμα χρημάτων. Όταν λέμε δεν είναι θέμα χρημάτων, βεβαίως είναι θέμα χρημάτων. Αλλά δεν είναι το κυρίαρχο αυτό. Είναι μια μεγάλη δικαιολογία. Η δικαιολογία λοιπόν είναι. Ερχόμαστε λοιπόν και λέμε, βάλαμε τα 600 δισεκατομμύρια. Τα βάλαμε με όλους τους νόμιμους τρόπους. Οι νόμοι δεν είναι δικοί μας. Εμείς δεν κατασκευάζουμε νόμους. Άλλωστε είναι τόσο πιεσμένοι όλοι οι νόμοι και όλο το Σύνταγμα έχει φάει τόσες διαφοροποιήσεις και όχι από μένα. Φαντάζεστε το Σύνταγμα που είναι δικό μας, είναι της Ελλάδος μόνο το Σύνταγμα. Το έχουν κάνει έτσι ακριβώς στα μέτρα τους. Στα μέτρα τα δικά τους. Όμως με αυτό το Σύνταγμα πάμε. Με αυτό το Σύνταγμα πήγαμε στο δικαστήριο να δικαστούμε. Με αυτό το Σύνταγμα θα πάμε και θα δικάσουμε αυτούς. Και είναι πολύ καλύτερα, έτσι όπως είναι σφιχτοί οι νόμοι και δικάζονται όλοι οι Έλληνες, να δικαστούν όλοι οι πολιτικοί γιατί είναι ίσοι των νόμων. Και πρέπει να δικαστούν. Πότε θα το κάνουμε αυτό. Βάλαμε τα 600 στην ελληνική δημοκρατία. Ναι, κύριοι, δεν είναι τα λεφτά στα χέρια μας τα 600. Είναι σε εσάς. Όπως και οι μετοχές Ανατολής είναι σε εσάς. Είναι στην ελληνική δημοκρατία. Μην ξεχάσουμε ότι η ελληνική δημοκρατία είναι ο ελληνικός ο λαός. Είναι δηλαδή οι άνθρωποι όλοι. Αυτοί συντάσσουν το κράτος. Σήμερα λοιπόν τα 600 είναι σε εσάς. Δεν είναι σε μένα. Τα έχουμε κάνει έτσι. Ώστε αν και εμένα με σκοτώσουν ή δεν υπάρχω εδώ πέρα, πάλι θα είστε εσείς να τους κόψετε τα κεφάλια. Δεν περιμένετε. Όλοι είμαστε όλοι. Όλοι μαζί. Μια γροθιά. Θα ζήσουμε εποχές όπως δεν ζήσαμε ποτέ ούτε το 821. 1821 όλοι νομίζουμε ότι κάναμε επανάσταση και πάθαμε απελευθέρωση. Ναι, ωραία. Δεν ξέρω τι να φανταστώ όταν σε μια παρέλαση παρελάνουν και κάθονται οι επίσημοι και εντελώς τυχαία οι επίσημοι είναι σχεδόν όλοι Εβραίοι. Αν είναι η γιορτή δικιά τους ή η δικιά μου. Γιατί εγώ δεν ελευθερώθηκα ποτέ. Σε ποια απελευθέρωση, μωρέ, σκοτώνουμε τους ήρωές μας. Στη δικιά μου απελευθέρωση όλοι οι ήρωες τους σκοτώσανε. Σκοτώσαν τους ήρωές μας και αφόρησαν εκκλησία όλες τις επαναστάσεις. Δεν ελευθερωθήκαμε ποτέ. Τώρα λοιπόν είναι η ώρα που μπορούμε να ελευθερωθούμε και να βγάλουμε την απελευθέρωση γιατί έχουμε και τα όπλα και τα λεφτά, έχουμε τα πάντα. Μετά από το δικαστήριο της αθώωσης μου, εμένα και του Λαβράκη. Η αθώωσή μας ήταν ακριβώς για τον λόγο. Σπείρουμε ψευδές ειδήσεις παρόλο υπήρχαν όλα τα στοιχεία στο κρατικό μηχανισμό, στην Κεντρική Τράπεζα, στη Λαγκάρτ, στην Ευρώπη, παντού, στην Αμερική. Άλλωστε, εμείς φέραμε αμερικάνικο ομόλογο ούτε του Γκουαντάνεμο ούτε κάποια άλλη μικρή χώρα. Κανένας έκανε πως δεν έβλεπε. Βλέπαν λοιπόν το χάρο και τα δύο μεγάλα μαχαίρια. Το ένα είναι για 100 χρόνια και το άλλο είναι 0 τόπο.
Υπήρξε ένα 0,5 στο μνημόνιο μας, το οποίο είναι θέμα αγγλικού δικαίου. Όμως ο τόκος είναι 0. 0 για την Κύπρο, 0 για την Ελλάδα. Κάποιοι ρωτάγανε, λέει καλά, τι όφελος έχει ο Σόρας? Εσείς τι όφελο θα είχατε αν η μάνα σας ήταν στο νοσοκομείο και πέθανε και έπρεπε να πληρώσετε? Θα είχατε όφελος να την κάνατε καλά? Λοιπόν, η Ελλάδα είναι η μητέρα των μητέρων. Αν αυτή αρρωστήσει, δεν ξέρω γιατί υπάρχουν. Αγαπητοί μου συνέγγερες, ακούστε, είμαστε μόνοι μας. Τα έχουμε βάλει, παλεύουμε θεούς και δαίμονες. Το παιχνίδι όλο είναι στην παγκόσμια κοινότητα. Είναι στη Νέα Υόρκη, είναι στην Ουάσιγκτον, είναι στη Γερμανία. Παλεύουν οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί είναι πιο σκλαβωμένοι από εμάς. Αυτοί έχουν παραδοθεί. Δεν έχουν χώρα. Τη χώρα τους τη χάσανε όταν την κάνανε οικόπεδο. Η Γερμανία δεν είναι χώρα επίσημα. Είναι δύο εταιρείες στο TT. Τη μία την είχαν οι Ρώσοι, την άλλη οι Αμερικάνοι. Και αυτή η χώρα λοιπόν έχει παραδοθεί στους σιωνιστές και νομίζουν ότι είναι χώρα. Δεν είναι χώρα λοιπόν η Γερμανία. Είναι σκλαβωμένη ξανά για άλλη μία φορά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που υπογράψαμε όλα τα κράτη στη γη ότι η Γερμανία δεν ξαναγίνεται κράτος. Εντάξει. Πότε υπογράψαμε να ξαναγίνει κράτος? Ποτέ. Και πώς αυτή η Γερμανία βγάζει το ευρώ? Πέστε μου πώς. Άρα δεν υπογράψε κανείς. Άρα λοιπόν έχουμε τη σύμβαση των δανειστών πάνω από τα συντάγματά μας. Η Ελλάδα είχε σύνταγμα. Η Γερμανία δεν είχε. Όλα τα συντάγματα είναι κάτω από τους δανειστές. Η Αγγλία, η Ιταλία, η Ισπανία, η Γαλλία έχουν παραδοθεί από το 1933. Εγώ άντεξα, μου κάναν 4 πτωχεύσεις. Με πηγαίνουν για 5η. Δεν θα τους επιτρέψω να με πτωχεύσουν. Έχουμε τα πάντα. Τουλάχιστον όμως θα πρέπει να καταλάβουμε κάτι. Θα πρέπει όλος αυτός ο μηχανισμός, όπως είπα και στον πρέσβη, εμείς είμαστε οι μηχανισμοί. Εσείς είστε το ποτάμι. Πρέπει να υπάρχει μια τέλεια συνεργασία. Να καθαρίσουμε τους τάφους του Αυγαία. Υπάρχει μια κίνηση λοιπόν για να ενωθούμε και δεν κάνουμε κάτι άλλο. Δεν έχουμε εμείς όπλα να κάνουμε κάτι άλλο, για παράδειγμα. Πέρα που θα προχωρήσουμε με ένα μεγάλο κομμάτι με τους Δήμους όπως αναφέραν οι δικοί μας άνθρωποι. Αυτό θα αναλυθεί, αν και δεν θα ήθελα να βγαίνει σε κάθε συνέντευξη, γιατί εγκυμονεί κινδύνους για τη στρατηγική όσον αφορά που έχουμε με τους Δήμους. Όμως, κάναμε τη μήνυση στους 302. Ναι, η μήνυση αυτή θα δικαστούν, θυμηθείτε το κύριε. Θα δικαστούν γιατί εγώ έκανα μήνυση που δεν πήρανε τα 600. Δεν έκανα μήνυση ούτε για το Σύνταγμα, ούτε αν μ' αρέσει, ούτε οι φάτσες τους. Γιατί δεν πήρανε την κατάλληλη ώρα τα 600 μετά από όλες τις διαβεβαιώσεις τις κυβερνητικές που πήρα. Και από όλα τα confirmation που έφερα από την Αμερική. Έπειτα την αθώωσή μας, εσείς όμως κερδίσατε σε εκείνη τη δίκη. Σε εκείνη τη δίκη ακούσατε, είδατε, είχατε ένα 38 στοιχείο, άρα υπάρχουν, άρα και δεν τα παίρνουν. Σήμερα αυτό που κάνετε εμφανίζεται όλο το κακό. Ναι, κύριε, δεν μπορούσαμε να τους δικάσουμε ότι θα μας κλέψουνε, έπρεπε να εκτελέσουν το αδίκημα. Ναι, μας κλέψανε. Ναι, μας είπανε ψεύτικα στοιχεία. Ναι, μας δυναστεύσανε. Ναι, μας τα κάνανε όλα. Ξέρουμε τις περιπτώσεις τι έχει γίνει. Όλοι είστε υποψιασμένοι τι έχει γίνει. Σε όλες τις υπηρεσίες, στις τράπεζες, περιμέναμε ποτέ ότι οι τράπεζες θα παίρναν από τον ελληνικό φορολογούμενο 350 δις και θα τα χρωστάει το δημόσιο. Μας χρεώσανε με δικές τους, χωρίς την έγκρισή μας. Ακόμα και την υπογραφή μας που έχουμε δώσει και είναι εκλεγμένοι, θα πρέπει να προστατεύουν το Σύνταγμά μου και τη χώρα μου. Δεν το κάνανε. Υπάρχει μια πρωτοβουλία που λέγεται ψήφισμα για πρωτοβουλία Ελλήνων πολιτών. Εδώ λοιπόν βάλε την υπογραφή σου. Δεν έχεις ένα άλλο όπλο. Εγώ δεν σου είπα να πάρεις τα όπλα. Δεν σου είπα να σκοτώσεις κανένα. Δεν σου είπα να κάνεις ούτε να πειράξεις κάποιον. Δεν έχουμε κόμμα, δεν έχουμε χρώμα, δεν έχουμε δόγμα. Είναι η αποδοχή των 600. Είναι σαν να είστε όλη μια οικογένεια. Έχει έλθει η Ένωση των Ελλήνων. Η Ένωση των Ελλήνων πρέπει να επιτύχει. Δεν έχουμε άλλη λύση. Είμαστε μόνοι μας. Μας λιώνουν, μας τεμαχίζουν. Έχουμε τη μεγαλύτερη ιστορία. Είμαστε παγκοσμιητές που είναι αυτά τα ζώα, νομίζουν ότι γίνουν παγκοσμιητές. Εμείς ήμασταν μεγαλύτεροι. Όλος ο πλανήτης έχει παντού μου την ιστορία μου, την τεχνολογία μου, τα αρχαία μου, τις πόλεις μου. Μου κρύβουνε, μου γράφουν την ιστορία όπως γουστάρουνε, τη λένε ψέματα. Γράφουνε βιβλία ιερά και λένε ιερά και τα γράφουν άνθρωποι ανόητοι πως ποιοι. Μέχρι εδώ δεν πάει. Δίνω αγωνιστικούς χαιρετισμούς, τίποτα παραπάνω και λιγότερο. Αποδοχή με την υπογραφή σου, βάλεις ότι αποδέχεσαι τα 600, άρα πας στο λογαριασμό χωρίς να με ρωτήσεις και να παίρνεις. Θα βγάλω άλλο ένα έντυπο, όποιος δεν κουστάρει, να υπογράφει να τα πάρει άλλο στο μεριδιό του. Αυτό θα γίνει. Καλό σας βράδυ. Επειδή ο Αρτέμις ήταν καταιγιστικός όπως πάντα, εγώ ήθελα να σας αφήσω με ένα τελευταίο ενδεικτικό.
Στα χέρια μου κρατάω 2 δολάρια. Το ένα δολάριο και το άλλο δεν είναι τα ίδια. Αυτό το δολάριο το ετύπωσε ο Τζον Κέννεντι και αυτό το ετύπωσε ο Rothschild. Το 1963 ο Τζον Κέννεντι έκανε μια προσπάθεια να κάνει αυτό που κάνει ο Σόρας τώρα. Να βάλει τους τραπεζίτες έξω από το σύστημα. Να δώσει το δικαίωμα στον αμερικανικό λαό δηλαδή να έχει το δικό του νόμισμα και όχι το χρήμα. 10 μέρες αργότερα ήταν νεκρός. Ο Σόρας πιστεύω ότι είναι ευφιέστερος από τον Τζον Κέννεντι, γιατί τι έχει κάνει? Εδώ επάνω γράφει ότι αυτό το δολάριο έχει τυπωθεί από το Υπουργείο Οικονομικών της Αμερικής και ότι έχει από πίσω του ασήμι. Είναι πραγματικό αμερικανικό νόμισμα. Αυτό εδώ λέει Federal Reserve Note, δηλαδή γραμμάτιο που χρωστάει αυτός ο οποίος το έχει στην τσέπη του. Αυτά ακριβώς είναι και το ευρώ. Η δραχμή έχει πολύ περισσότερη αξία σήμερα σαν μέταλλο από ότι 1.000 ευρώ σε χαρτί. Γιατί το ευρώ είναι ακριβώς το ίδιο όπως το δολάριο των τοκογλύφων. Δεν έχει τίποτα από πίσω του. Το ευρώ είναι ένα χαρτί στο οποίο τυπώνουν νούμερα, σας δανείζουν και μετά βάζουν τις ζωές σας ενέχειρο. Με αυτές τις σκέψεις θα ήθελα απόψε να πάρετε τις αποφάσεις σας. Αυτή είναι η ελευθερία σας, είναι αυτή. Εδώ. Δεν χρειάζεται να σηκωθείτε από τον καναπέ, δεν πειράζει που έγινε ο Έλληνας του καναπέ, δεν χρειάζεται βία. Εμείς οι Έλληνες πάντα επιπλεύσαμε με το πνεύμα. Δεν χρειάστηκε. Μόνον όταν μας επιτέθηκαν αμυνθήκαμε. Και πάντα αμυνθήκαμε μόνοι μας. Μόνοι μας κερδίσαμε. Δεν μαζευόμαστε 10 λύκοι να φάμε ένα πρόβατο. Είδατε τι έγινε στη Λιβύη. Μαζευτήκανε 15 κράτη να φάνε τη Λιβύη. Άλλα 10 κράτη να φάνε τη Συρία. Πότε ο Έλληνας ζήτησε βοήθεια να διεξάγει τους πολέμους του? Ποτέ. Γιατί δεν είναι το πρωταρχικό του όπλο η βία, είναι το πνεύμα. Με αυτό το πνεύμα λοιπόν, με την πένα σας, γιατί σας περιμένουν 55.000 μισθοφόροι στη γωνία για να σας εκτελέσουν, εάν τολμήσετε και κάνετε αυτό που σας προωθούν να κάνετε. Ο φόνος την περασμένη εβδομάδα του παλικαριού αυτού που έγινε στο Κερατσίνι ήταν μια τέτοια προσπάθεια. Μην πέσετε στην παγίδα, εδώ είναι η ελευθερία σας. Πάρτε την, διαχειριστείτε την, να είστε ευδαίμονες και θα τα ξαναπούμε λίαν συντόμως. Καληνύχτα σας. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί Έλληνες. Καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Πιστεύω ότι θα βγω αληθινός. Ίσως ακούσατε πράγματα τα οποία σας κάνουν να πιστεύετε ότι δεν χάσατε την ώρα σας. Αυτό που είπε ο Πρόεδρος μόλις τώρα, όσον αφορά αυτό το χαρτί, μπροστά είναι μία απλή ενημέρωση. Στο πίσω μέρος είναι μία δήλωση, την οποία αφού γράψετε το ονοματεπώνυμό σας και την υπογράψετε, όπως ακριβώς λένε οι οδηγίες, έχει το ίδιο περίπου βάρος με ένα δημοψήφισμα. Σκεφτείτε να μαζευτούν 2, 3, 4 εκατομμύρια υπογραφές Ελλήνων που να απαιτούν να εκταμιευτεί το ποσό των 600 δισεκατομμυρίων. Ακόμη και το ελληνικό σύνταγμα που αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε νάρκωση προβλέπει ότι αν το μισό περίπου από το εκλογικό σώμα, δηλαδή από τους μισούς ανθρώπους που εκλέγονται και εκλέγουν, έχει δικαίωμα να ανατρέψει το οτιδήποτε ή να θέσει εκ νέου προς συζήτηση. Αυτό το μισό του εκλογικού σώματος είναι περίπου 800.000, με βάση αυτούς που ψηφίζουν, που έχουν δικαίωμα ψήφου. Σκεφτείτε αν αυτά είναι 3 εκατομμύρια.
Την άλλη μέρα το πρωί θέλουν, δεν θέλουν. Από φόβο και πανικό δικό σας θα τα εκταμιεύσουν, να είστε σίγουροι. Αυτή είναι άλλη μία βασική προσπάθεια. Όποιος νομίζει ότι ήρθε η ώρα να ελευθερωθούμε, πιστεύω ότι δεν θα δειλιάσει σε μία υπογραφή. Δεν είναι μία σφαίρα, είναι μία υπογραφή. Μπορεί όμως να μετατραπεί σε ατομική βόμβα για αυτούς. Καλό βράδυ, σας ευχαριστώ πολύ και θέλω να σας παρακαλέσω να είστε σε ατομικό επίπεδο ψύχρεμοι και σε συλλογικό επίπεδο σκεπτόμενοι για το αύριό μας. Το αύριο το έχουμε στα χέρια μας. Καληνύχτα!